παραπούμε. Ακούμε περισσότερο πράγμα. Ακούγεται καθόλου κάτω τώρα. Καλησπέρα σας λοιπόν. Απόψε στο Εργοτάξιο Ιδεών έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενούμε τον Βασίλη Κάλπα, καθηγητή φιλοσοφίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Κάλπας, ως γνωστό, ο Βασίλης, όπως θα το λέμε, δεν θα μιλάμε στον ελληνικό, ως γνωστό είναι ένας πολυγραφότατος, θα λέγαμε, φιλόσοφος. Ένας φιλόσοφος ο οποίος ασχολείται με την αρχαία φιλοσοφία, όπως ξέρουμε, και έχει στο ενεργητικό του εξαιρετικά καλές μεταφράσεις δύσκολων έργων και του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Είναι επίσης υπεύθυνος μαζί με τον Παντελή Πανσάκο για την και τη μετάφραση των απάντων του Αριστοτέλη στην ελληνική από τις σε συνεργασία με το Ίδρυμα Μιάρχου. Και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία απόψε να το ρωτήσουμε ορισμένα πράγματα, κυρίως όπως λέμε και στο πρόγραμμα, για το τι σημαίνει η αρχαία φιλοσοφία σήμερα, τι αντίκτυπο μπορεί να έχει στη σύγχρονη φιλοσοφική σκέψη και κυρίως πώς ακριβώς γίνεται η φιλοσοφική έρευνα πάνω στην αρχαία φιλοσοφία, ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Αλλά όπως είναι γνωστό, κάθε φορά δεν ξεκινάμε με βαθιά, να μπαίνουμε στα βαθιά αμέσως. Ρωτάμε για ερωτήσεις και συζητάμε κυρίως για τον Βασίλη τώρα σήμερα ως άνθρωπο. Θα ήθελα λίγο να πάμε λάουλα σε αυτά τα ζητήματα, γιατί είναι πολύ δύσκολα. Οπότε η πρώτη μου ερώτηση, όπως συνήθως, είναι πώς βρήκες, Βασίλη, να ασχολείσαι με τη φιλοσοφία. Και εγώ ευχαριστώ που ήρθατε. Έχω λίγο περίεργη διαδρομή. Ακούγεται? Όχι. Τώρα. Έχω λοιπόν λίγο περίεργη διαδρομή, αλλά αυτό δεν είναι μόνο δικό μου προσωπικό ίδιο. Νομίζω ότι είναι της γενιάς μου. Δηλαδή δεν πήγαμε από τον ευθύγραμμο δρόμο σε αυτό που τελικά καταλήξαμε να κάνουμε, αλλά από παρακαπτήριους. Εγώ ξεκίνησα από το Πολυτεχνείο, πήγα στην αρχή στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο και το παράτησα στο τρίτο έτος. Συνέχεια πήγα στη Φιλοσοφική Σχολή της Θεσσαλονίκης, χωρίς να είμαι σίγουρος ακόμα ότι θέλω να κάνω φιλοσοφία, απλώς ήθελα να αλλάξω εντελώς προσανατολισμό σπουδών. Κατέληξα να θέλω να κάνω φιλοσοφία προς το τρίτο έτος που χωρίζαμε στην Ελιά Φιλοσοφική τότε. Και δεν ήταν καθόλου στο στόχο μου να κάνω αρχαία φιλοσοφία. Όσοι με ξέρουν από παλιά, τα πρώτα μου γραπτά είναι στη φιλοσοφία της επιστήμης ή αν θέλετε και στη σχολή της Φραγκφούρτης, στο μαρξισμό κτλ. Και θα δούμε λίγο αργότερα πώς έφτασα να πάω προς τα πίσω. Συνέχισα λοιπόν να κάνω φιλοσοφία, πήγα στο Παρίσι και το εντακτορικό μου είναι όντως πάνω στην λέγεται πρόοδο και ορθολογικότητα στην επιστήμη, ακόμα κυκλοφορεί. Το μόνο βιβλίο, είναι το πιο. Είναι μια προσπάθεια ανασυγκρότησης της, αυτό που λέμε, ιστορικιστική στροφή στην φιλοσοφία της επιστήμης. Θα σε ρωτήσω σε λίγο για αυτό. Της ουσίας τώρα. Ο λόγος που πήγα προς τα πίσω ήταν ότι κάνοντας επιστημολογία, η αίσθησή μου ήταν, δεν λέω διαπίστωσα, διότι αυτό είναι και υποκειμενικό, ότι πρόκειται για μια, ήταν μια μόδα βέβαια της εποχής, θα μπορούσα να πει κανένας ότι έδωσε πράγματα, ειδικά στο ελληνικό φιλοσοφικό κοινό, αλλά η αίσθησή μου ήταν ότι ήταν μια πολύ φτωχή, ρηχή φιλοσοφική παράδοση. Μιλάς τώρα συγκεκριμένα για τη φιλοσοφία της επιστήμης και τη φιλοσοφία της επιστήμης, η οποία κατά βάση έχει αναλυτικές βάσεις, παρότι παρά τη στροφή που πήρα αργότερα. Άρα και η ένταξή μου, ας πούμε, στο Παρίσι ήταν σε ένα κέντρο ιστορίας περισσότερο της επιστήμης παρά φιλοσοφίας, το κέντρο Αλεξάνδρου Κοϊρέ. Η τάση μου ήταν να κρίνω τα φιλοσοφικά συστήματα με βάση την ιστορία της επιστήμης. Θεώρησα δηλαδή σημαντικό να μάθω, ας πούμε, καλή ιστορία της επιστήμης. Άρα δουλεύω και πάνω στον Κούν αρκετά. Ο Κούν είναι ιστορικός στην ουσία της επιστήμης και όχι φιλόσοφος, άσχετο να το προσλαμβάνουμε έτσι. Και το επίκεντρο της δουλειάς που είναι ο 17ος αιώνας, πήγα ακριβώς στο 17ο αιώνα.
τα διαβάσματά μου, δηλαδή μια εποχή ήταν η επιστημονική επανάσταση του 14ου αιώνα. Και εκεί πάλι κατάλαβα ότι και αυτό δεν μπορείς να το αρχίσεις από το μηδέν. Η επανάσταση του 17ου αιώνα σε μεγάλο βαθμό μια επιστροφή στον Πλάτωνα, από τον Αριστοτέλη. Αυτό που γίνεται δηλαδή το 16ο και το 17ο αιώνα είναι μια ανατροπή του αριστοτελισμού και μια επιστροφή στον πλατωνισμό. Ο Γαλιλαίος μιλάει σαν δάσκαλός του και μέντορας του να είναι ο Αρχιμίδης και ο Πλάτωνας. Οπότε φυσιολογικά ένιωθα ότι μου έλειπε υλικό και βάσης ακόμα. Και έτσι έφτασα από την πλευρά της ιστορίας της επιστήμης στην αρχαία φιλοσοφία. Γι' αυτό και τα έργα που διάλεξα καταρχήν να ασχοληθώ είναι κείμενα που είναι στο όριο ανάμεσα στη φιλοσοφία και στην αρχαία επιστήμη. Το Τίμιος δηλαδή, τα φυσικά του Αριστοτέλη. Όταν φτάσεις όμως στον Αριστοτέλη και στον Πλάτωνα, νομίζω ότι είναι σχεδόν αδύνατο να φύγεις πέρα από εκεί. Οπότε θεωρώ ότι δεν με παίρνει και ηλικιακά να κάνω και άλλη στροφή. Εδώ θα μείνω που έχω φτάσει, όσον αφορά την περιοχή. Να καταλάβω λοιπόν, αν καταλαβαίνω καλά, το πέρασμα από την αρχαία φιλοσοφία γίνεται επειδή ξεκίνησες από την αναλυτική φιλοσοφία της επιστήμης και την πρόσωψή της στην Ελλάδα, όποια και την αυτή, και κατάλαβες ότι διαπίστωσες σταδιακά ότι σου έλειπαν κάποια συγκεκριμένα φιλοσοφικά δεδομένα, να μπορούμε να το πούμε, μπορούμε να το πούμε έτσι, για να μπορέσεις να κρίνεις τη φιλοσοφία αυτή ή υπήρχαν ζητήματα φιλοσοφικά, δηλαδή έκρινες ότι κάτι πάει στραβά με τα επιχειρήματα αυτής συγκεκριμένης. Γιατί η φιλοσοφία της επιστήμης όπως γίνεται σήμερα, και ξέρεις καλύτερα από μένα, βαζίζεται πάρα πολύ σε αυτό που λέμε αναλυτική φιλοσοφία της επιστήμης. Υπάρχει ήδη από το λογικό τεχνικισμό το πέρασμα στο Κουν, στο Φαγέρμ και στο Πεγράδο της Εστολάκατος. Το βιβλίο σου θα περιγράφει πάρα πολύ καλά αυτά, αυτό δεν είναι το δικό σου. Και θα επιμείνω λίγο σε αυτό το σημείο για λίγη ώρα να μας εξηγήσεις τι πάει στραβά κατά τη γνώμη σου με αυτό. Εντάξει, δεν νομίζω ότι λείπει κάτι φιλοσοφικό. Αυτό που είπα εγώ είναι ότι μου φάνηκε, και το τονίζω, καταλαβαίνω ότι είναι και θέμα ιδιοσυγκρασίας. Δηλαδή κάποιος που έχει μεγαλύτερη έφεση στη λογική, ας πούμε. Και αυτό είναι φιλοσοφικές ιδιοσυγκρασίες. Ένας που έχει μεγαλύτερη έφεση στη λογική θα πει όχι απλώς ότι αυτό είναι σημαντικό και πολύ και στέκεται στα πόδια του. Θα φτάσει να πει και πολλές φορές το λένε, ακόμα και στην Ελλάδα, ότι μόνο αυτό είναι φιλοσοφία. Δηλαδή θα φτάσουν και στο άλλο άκρο. Εγώ δεν ήμουν αυτής της φιλοσοφικής ιδιοσυγκρασίας. Αυτό που ένιωσα είναι ότι αυτή η φιλοσοφία είναι ρηχή. Δηλαδή, χωρίς να δεις τη συνέπειά της, αν μια θεωρία στείνεται σωστά, αν κάνει ένα καλό διάλογο μια άλλη θεωρία. Το κριτήριο εγκυρότητας όμως των επιστημολογικών θεωριών αναγκαστικά είναι η επιστήμη. Δεν μπορεί να είναι η ίδια η φιλοσοφία. Δηλαδή κάποιος άλλος πρέπει, κάπου πρέπει να κρυφθεί. Αν η ανασυγκρότηση που κάνει, ξέρω και εγώ, ο Χάρναπιου, που κάνει ο Λάκατος ή κάνει ο Κούν, είναι καλύτερη η μία από την άλλη. Ποιος θα το πει αυτό. Αν, το μόνο κριτήριο που υπάρχει είναι αν μας δίνουν μια εικόνα της επιστήμης, η οποία είναι πιο εύλογη, πιο γοητευτική, πιο συνεκτική, η μία θεωρία από την άλλη. Γιατί το υλικό επάνω στο οποίο δουλεύουν αυτές οι θεωρίες τουλάχιστον. Μιλάμε για τη δεκαετία του 60 και του 70, που ακόμα η βιολογία δεν είχε βγει στο προσκήνιο. Η κυρίαρχη από επιστήμη ήταν φυσική. Άρα το κριτήριο ήταν ποιος αποκαθιστά καλύτερη η ερμηνεία της φυσικής επιστήμης και της ιστορίας της. Εγώ θεώρησα λοιπόν ότι για να έχω ένα κριτήριο στα χέρια μου, θα πρέπει να μάθω καλή ιστορία. Και αυτό έκανα. Δεν είναι ότι θεώρησα ότι αυτή η φιλοσοφία στέκεται στα πόδια. Με χαρά στέκεται. Απλώς απευθύνεται σε ένα κοινό, όχι μόνο στους αναγνώστες, αλλά και στους ασκούντες αυτό το κλάδο, ο οποίος για να το τραβήξω στο τέλος θέλει να έχει μια ειδική ιδιοσυγκρασία. Νομίζω ότι αυτοί που το κάνουν καλά είναι αυτοί που έχουν μια έφεση στη λογική, νομίζω. Όσον αφορά τις φιλοσοφικές τώρα εμπειρίες στις σπουδές σου, πώς ήταν τα πράγματα τότε, τι ακριβώς έζησες, αν έχεις κάτι χαρακτηριστικό να μας πεις ένα πράγμα. Ναι, η αλήθεια είμαι αρκετά παλιός και έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από τότε. Εγώ, ας πούμε, χοντρικά και ρητός μάλλον, όχι χοντρικά, το λέω ότι είμαι απολύτως αυτοδίδακτος. Δηλαδή, ουδέποτε είχα κάποιον δάσκαλο ο οποίος με επηρέασε, αυτό μπορεί να
μου στήχησε χρόνο πιθανόν, από την άλλη μεριά κέρδισα σε διαδρομή. Δηλαδή δεν βρήκα ποτέ εύκολη λύση, άρα ό,τι πορεία τράβηξα, την τράβηξα από μόνος μου. Αυτό φίλτες αφενός την ιδιοσυγκρασία μου πάλι, διότι δεν τα λύνει όλα το πανεπιστήμιο. Η αλήθεια είναι ότι οι φιλοσοφικές σπουδές στην Ελλάδα τη δεκαετία του 70 θα έλεγα ότι ήταν στα σπάργανα. Δηλαδή θα ήταν πάρα πολύ απίθανο στο ελληνικό πανεπιστήμιο να συναντήσει κάποιον άνθρωπο ή μια ομάδα, μια κοινότητα, μπορούσαμε να το πούμε έτσι, η οποία σε επηρεάσει θετικά. Δηλαδή ο επηρεασμός μπορούσε να έχει ήταν μόνο αρνητικός. Αν τυχόν εντασσόσουν να πλήρωσε μια τέτοια παράδοση. Αυτό δεν ισχύει για τη Γαλλία, αλλά στη Γαλλία ήταν δικιά μου επιλογή να τραβήξω έναν δρόμο προσωπικό. Δεν ήταν ότι δεν υπήρχαν. Θεώρησα ότι έτσι κάνω πιο γρήγορα τη δουλειά μου. Γιατί ήξερα τι ήθελα να κάνω περίπου. Οπότε αυτό που σιγά σιγά δημιουργήθηκε, αν κανείς δεν ξέρει εκείνη την εποχή, δεν μπορεί να το πιστέψει. Δηλαδή στην Ελλάδα από τα τελευταία 30-40 χρόνια, μιλάμε για τις αρχές του 70 μέχρι σήμερα που μιλάμε, είναι 40 χρόνια που μας χωρίζουν. Είμαστε από το 0 στο άπειρο, δηλαδή είναι μέρα με τη νύχτα κυριολεκτικά. Σκεφτείτε ότι στη φιλοσοφία, πέρα από τους καθηγητές και τα διδακτικά τους εγχειρίδια, τα φιλοσοφικά βιβλία που κυκλοφορούσαν, ας πούμε τα κλασικά φιλοσοφικά βιβλία, ήταν σε τόσο αναγνωστή, δεν ξέρω αν τις θυμάται κανένας από το κοινό, κάποιοι παλιότεροι το θυμούνται, ότι ήταν καμία περίπτωση, δεν είχε καμία αντιστοίχηση το μεταφρασμένο κείμενο με τον πρωτότυπο. Άρα, φιλοσοφική υποδομή, τουλάχιστον σε βασικά έργα, δεν υπήρχε πάρα μικρή. Η αρχαία φιλοσοφία τώρα, που θα μπορούσε να πει κανένας ότι ήταν σε καλύτερη μοίρα λόγω παρελθόντος και ελληνολατρίας, ήταν φορτισμένη ιδεολογικά έντονα. Δηλαδή, εγώ ας πούμε για να τα καταφέρω να γυρίσω χωρίς ενοχές στον Πλάτων και στον Αριστοτέλη, μου πήρε αρκετά χρόνια. Δεν ήταν για τη δικιά μου γενιά και τις δικές μου προσλαμβάνωσες λογικό να γοητευτείς από τον Πλάτων και τον Αριστοτέλη. Ήταν δηλαδή σαν να προσχωρούσε σε ένα περίεργο στρατόπεδο, ας πούμε, εθνολατρών. Μιλάω για τα τελευταία χρόνια της δικτατορίας και αμέσως μετά. Φιλοσοφικά περιοδικά δεν υπήρχαν. Η πρώτη μου, ας πούμε, δημοσιεύση είναι στον Πολίτη, ο οποίος Πολίτης ήταν το περιοδικό, το γενικό περιοδικό και πραγματικά έπαιξε έναν πολύ σημαντικό και συνεκτικό ρόλο για τη διαμόρφωση, ας πούμε, της ελληνικής διανόησης σε οποιοδήποτε τομέα. Οπότε, στην ουσία ήσουν σε μια προεπιστημονική κατάσταση. Λοιπόν, έπρεπε τα πράγματα να γίνουν πολύ σιγά και βαθμιαία και καμιά φορά πραγματικά εκπλήσουμε με το επίπεδο που έχουμε φτάσει σήμερα, ειδικά στην αρχαία φιλοσοφία, είναι και λίγο ίσως μια εκδίκηση κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή επιτέλους αξιοποιήθηκε το μόνο πλεονέκτημα που έχει ο Έλληνας ποιητής ή αν θέλετε και ο Έλληνας διδάσκων σε σχέση με έναν συνάδελφό του στο εξωτερικό σε οποιοδήποτε κλάδο της φιλοσοφίας, η γλώσσα, έτσι. Δηλαδή το επίπεδο της κατανόησης των αρχαίων κειμένων, δεν λέω ότι αυτό σε καλύπτει και έχει παγίδες που κάποια στιγμή θα πρέπει να τις συζητήσουμε όταν πάμε στο θέμα της μετάφρασης. Πολύ σοβαρές παγίδες, αλλά ένα παιδί που τελειώνει σήμερα το πανεπιστήμιο και κάνει φιλοσοφία, αν κάνει αρχαία φιλοσοφία και αν πάει καλά και είναι καλός, ξεκινάει με ένα μεγάλο όπλο στα χέρια του που δεν το έχει ούτε ο Άγγλος ούτε ο Γάλλος ούτε ο Ιταλός. Παρότι μπορεί η παιδεία του στη μέση ή η πανεπιστημιακή να είναι καλύτερη από τη δικιά μας και αναμφίβολα είναι, ωστόσο η γλωσσική συνάφεια είναι κάτι το οποίο δεν κατεχθάται εύκολα. Λοιπόν, πιθανόν η αρχαία φιλοσοφία στην Ελλάδα να αναπτύχθηκε γι' αυτό, γιατί μια καινούργια χρονιά ανθρώπων σπουδάζει σοβαρά και αξιοποιεί το διαβατήριο που τους δίνει η γλώσσα.
Το αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε μια κοινότητα πολύ ζωντανή, πολύ ανοιχτή, πολύ σοβαρή. Δεν είμαι ίσως ο καλύτερος κριτής, θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε με κάποιον που έχει διδάξει σε ξένα πανεπιστήμια που μπορεί να κάνει τη σύγκριση. Η αίσθησή μου είναι ωστόσο ότι σε αυτό το κλάδο που ξέρω τι γίνεται, έχει καλυφθεί μια τεράστια απόσταση σε ελάχιστο χρόνο. Πρωτού περάσουμε σε σύγχρονο, θες να μας πεις λίγα λόγια για την επιδίωξη στη Γαλλία. Πώς ήταν τη φιλοσοφική σου εμπειρία στην Γαλλία, πώς ήταν, γιατί ειδικά η Γαλλία. Και αυτό είναι μάλλον συγκυριακό. Δηλαδή, εγώ πήγα στη Γαλλία γιατί ακόμα δεν είχα κατασταλάξει τι θέλω να κάνω ακριβώς. Ήμουνα στο χώρο της φιλοσοφίας επιστήμης, αλλά δεν ήμουν τα δύο πόδια μέσα. Οπότε είχε μια ιδιαίτερη έγκλη. Ήμουν το 1979-81 στη Γαλλία. Ιδιαίτερη έγκλη στην Ελλάδα η γαλλική σκέψη. Ήταν, ας πούμε, ένα κίνητρο να αισθάνεσαι και όντως ότι μπορείς να παρακολουθήσεις ζωντανά τον Φουκό, εγώ, τον Λακάν ή τον Καστοριάδη, δηλαδή ανθρώπους με τέτοιο μελληνικές και με τέτοιο άνοιγμα. Δεν λέω ότι τα εκμεταλλεύτηκα όλα αυτά, δεν εκμεταλλεύτηκα την παρουσία μου όσο θα έπρεπε, αλλά δεν θεωρώ ότι ήταν ορθολογική απόφαση να πάω στη Γαλλία. Δηλαδή, για το είδος των σπουδών που έκανα τελικά, ίσως μια αγγλοσαξονική χώρα θα ήταν πιο ταιριαστή. Απ' την άλλη, αυτό καμιά φορά λειτουργεί θετικά για την προσωπική μοίρα του καθενός. Ήταν ότι εγώ και για τη Γαλλία αυτά που έκανα ήταν αρκετά πρωτότυπα. Πράγμα σημαίνει ότι έγινα πολύ εύκολα δεκτό σε πολύ καλά πανεπιστήμια. Άρα είχα λιγότερη κριτική από όσο θα είχα αν ήμουν στην Αγγλία ή στην Αμερική. Αυτό καμιά φορά λειτουργεί σωστά. Άρα τέλειωσε πολύ γρήγορα. Δηλαδή, αυτό επειδή είχα καθυστερήσει και με το Πολυτεχνείο, για μένα μετρούσε λιγάκι. Δεν είχα χρόνο να σπαταλήσω ακόμα. Οπότε, πάλι λέω, δεν είμαι ο καλύτερος να κρίνω την διανοητική ατμόσφαιρα. Δεν είχα ελάχιστη συμμετοχή. Γυρνώντας τώρα στην Ελλάδα, ασχολήθηκε με το 81, νομίζω πάλι με τη φιλοσοφία της επιστήμης, μέχρι που κάποια στιγμή έγινε το πέρασμα στην αρχαία φιλοσοφία. Είσαι υπεύθυνος από όσο από ό,τι θυμάμαι, και λέω αυτό σε κάνω λάθος, και για την επιμέλεια και τη μετάφραση του βιβλίου του Κούν για εκείνη την περίοδο, το οποίο επίσης κυκλοφορεί ακόμα. Τολμώ να ρωτήσω, είσαι ικανοποιημένος σήμερα με τη μετάφραση αυτή, ξέρεις τι είναι. Δεν την έχω ξαναδεί προσεκτικά. Λειτουργήσε σωστά από όσο, δηλαδή δεν ένιωσα ότι είμαι αποδέκτης μεγάλης κριτικής. Βέβαια, κάποιες έννοιες, επειδή έπρεπε να πλαστεί και όλη αυτή η γλώσσα, δεν ήταν ότι το πλήρω που είναι σημαντικό έτσι κι αλλιώς, αλλά το σημαντικό για τον Άρη είναι το πρώτο που βγήκε σε αυτή την περιοχή. Οπότε έπρεπε να, μέσα από αυτή τη μετάφραση και την εισαγωγή της, να φτιαχτεί η αντίστοιχη ελληνική επιστημολογική ορολογία. Οπότε προφανώς κάνεις και λάθη. Ας πούμε, στην αρχή το Norman Science το μετέφραζα φυσιολογική επιστήμη, έτσι είναι στο Κούν, μετά στο διδακτορικό μου το έκανα κανονική επιστήμη. Τώρα θέλει λεπτομέρειες. Ή το παράδειγμα που πάει να το κρατήσω, να μην το κάνω υπόδειγμα. Έπιασε όμως, δηλαδή περίπου νομίζω ότι ακόμα και σήμερα λειτουργούμε με αυτούς τους όρους που τότε καθιερώθηκαν. Και πήγε και πολύ καλά και το βιβλίο, δηλαδή ήταν μια μεγάλη επιτυχία της εποχής. Και ήταν καλή τύχη με την έννοια ότι νομίζω το συζητήσατε με τον Αριστείδη τον Παρτά της Προάτερ. Ήταν μια συγκυρία που έφερε, νομίζω ότι ο πρώτος κλάδος στην Ελλάδα που αναπτύχθηκε με όρους διεθνοποίησης και σοβαρότητας είναι αυτός ο κλάδος. Όχι επειδή είναι ο πιο σημαντικός, γιατί ότι υπήρχε μια συγκυρία που έφερε πολλούς ικανούς ανθρώπους και αφοσιωμένους στην Ελλάδα το χρόνο, συνέπεσε και με την δημιουργία του ΜΜΕ μετά τα επόμενα χρόνια. Οπότε στήθηκε πολύ καλύτερα από άλλες περιοχές. Έβγαλε καλούς φοιτητές, πολύ καλούς φοιτητές, που
δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη θέλω να κάνω επιστημολογία. Δηλαδή, η βασική διέξοδο που έδινε σε έναν κάποιοι από εδώ είναι ακριβώς αυτής της φουρνιάς, ότι αν ήθελες να κάνεις φιλοσοφία στην Αθήνα και απέρριπτες εξορισμού τη φιλοσοφική σχολή χωρίς δεύτερη σκέψη, αναγκαζόσουν να πας είτε στο Πολυτεχνείο είτε στο Μύθε αργότερα. Όχι, βέβαια πολύ είχα πρώτες σπουδές στις φυσικές επιστήμες, οπότε αυτό ήταν ένα διαβατήριο καλό. Αλλά και να μην είχες αυτό, αισθανόσουν ότι και κάνεις πιο σοβαρά τη δουλειά σου, οπότε τράβηξε δυο γενιές πολύ σοβαρών και ταλαντούχων, θα έλεγα, παιδιών. Και έτσι αναπτύχθηκε ένας κλάδος, αν θέλει την προσωπική μου γνώμη, περισσότερο από όσο του άξιζε, θα έλεγα. Δηλαδή, αν όλα αυτά τα μυαλά υιοθετεύονταν εξ αρχής σε άλλη περιοχή της φιλοσοφίας, πιθανόν να είχαμε εξίσου καλά αποτελέσματα όπου και να πήγαινε το πράγμα. Πάντως θεωρείς ότι αυτή η προϊστορία στην πολυσυμβέτη της επιστήμης, από ό,τι καταλαβαίνω, σε βοήθησε. Εμένα βοήθησε πολύ. Εμένα βοήθησε πολύ γιατί τα κείμενα τα οποία μελέτησα καταρχήν προς τα πίσω, ιστορικά, ήταν κείμενα επιστημονικά. Οπότε δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Όχι μόνο πρόβλημα, ήταν και ένα ακόμα, είναι ένα ατού, ας πούμε, στα χέρια μου ως ερμηνευτή, στο να πάρω ένα δύσκολο αστρονομικό χωρίο ή ένα μαθηματικό και να μπορώ να το πλησιάσω χωρίς πρόβλημα. Δυστυχώς πληρώνουμε στην Ελλάδα αυτόν τον τρελό διχασμό που επιβάλλει το εκπαιδευτικό μας σύστημα χοντρικά το παλιότερο κλασικό και πρακτικό, ο οποίος στην ουσία ξεκινάει το δημοτικό, δηλαδή ένα παιδάκι, νομίζω, στη Δευτέρα Δημοτικού έχει πιστεί ότι δεν παίρνει τα μαθηματικά, το οποίο είναι ένας παραλογισμός, αλλά το οποίο είναι έτοιμος να δεχτεί ο δάσκαλος και έτοιμο να δεχτεί η μαμά του ή ο μπαμπάς του. Και επομένως, ή θα είσαι καλός στη γλώσσα, ή θα είσαι καλός στην επιστήμη, στα μαθηματικά. Λοιπόν, αν λειτουργήσει αυτό, τώρα ας πούμε εγώ που διδάσκω προσωπική χρόνια, έχω τεράστια δυσκολία όταν δεν ξέρει κάποιος τι είναι μια εξίσωση πρώτου βαθμού. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει φιλοσοφία χωρίς στοιχειώδη μαθηματικά και πάλι παρά τη σύγχρονη ελληνική διανόηση είναι ότι θεωρείται μόρφωση να ξέρει το καβάφι και δεν θεωρείται μόρφωση να ξέρει να λες μια εξίσωση πρώτου βαθμού. Δεν καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή ποιο το επιβάλλει αυτό και γιατί είναι το ένα πιο απαραίτητο από το άλλο. Πάντως, η δική σου αντίληψη. Εγώ βρέθηκα με ένα εξώδιο, δεν λέω ότι να είχαν άλλα, αλλά το είχα. Οπότε, και επειδή στην περίοδο της φιλοσοφίας που βρέθηκα, που είναι ακριβώς κάποιες διακοπές, ο Πλάτο και ο Αριστοτέλης, και ο ένας και ο άλλος έχουν καλή σχέση με τις επιστήμες, ο Πλάτων κυρίως με τα μαθηματικά, ο Αριστοτέλης με τις φυσικές επιστήμες. Οπότε, εγώ δεν πήγα προς την ηθική και την πολιτική φυσική, λέω ότι δεν κάνω ηθική πολιτική φιλοσοφία, όπου θα μπορούσε κανείς να πει ότι δεν του χρειάζεται, δεν του χρειάζονται και πολλοί επιστήμες, αν και για τον Πλάτων δεν ισχύει. Αυτό το σύστημά του είναι εσωτερικό, ομογενές. Σε αυτά που κάνω εγώ, που είναι οντολογία, θεωρία της γνώσης, φυσική φιλοσοφία, ήταν πολύ σημαντική γνώση. Το αλλάζουμε μάλλον. Από τη δική σου αντίληψη για τη φιλοσοφία, θα ήθελα να μου πεις, εφόσον θεωρείς ότι είναι απαραίτητο και τα δύο είδη γνώσεων για να μιλήσουμε για ένα μορφωμένο άνθρωπο τελικά, η φιλοσοφία, έτσι όπως εσύ την καταλαβαίνεις, τι ακριβώς είναι, και εδώ πέρα θα ήθελα να εκμεταλλευτώ μια ατάκα την οποία έχεις πρόσφατα σε μια συνέντευξη, του τύπου ότι αυτό που ζητάμε από ένα φιλόσοφο δεν είναι τίποτα παραπάνω από αυτό που ζητάμε από ένα σκεπτόμενο άνθρωπο. Θα ήθελα λίγο να αναπτύξεις σκέψη πάνω σε αυτό.
απομονωμένη, δεν ξέρω αν εκφράζει όπως την είπες. Ζητάς πολύ παραπάνω από έναν φιλόσοφο σε σχέση με έναν σκεπτόμενο άνθρωπο. Δεν ζητάς, εκεί νομίζω ήταν το βάρος, από κάποιο φιλόσοφο με την ιδιότητα του φιλοσόφου να είναι σε θέση να λύσει προβλήματα που απευθύνονται στο σκεπτόμενο άνθρωπο και στον πολίτη. Και κυρίως στον πολίτη. Δηλαδή, θεωρείται ότι η φιλοσοφική γνώση σου διασφαλίζει μια εγκυρότερη γνώμη για θέματα τα οποία όμως δεν απευθύνονται στους φιλοσόφους, αλλά απευθύνονται στον κάθε άνθρωπο. Νομίζω ότι αυτό είναι λάθος. Η φιλοσοφία, αν σου δίνει κάτι, που σου δίνει κάτι και πολλά, αλλά σε σχέση με το σκέπτεστε, είναι μια εξοικείωση με τις έννοιες. Άρα, λογικά, ένας φιλοσοφόν δεν θα δεχτεί με πολύ ευκολία μια κοινοτοπία ή ένα λογικό άλμα που ακούγεται στο δημόσιο χώρο, αλλά αυτό είναι όλο. Δεν εξασφαλίζει η φιλοσοφία καλύτερη συμμετοχή του πολίτη στα κοινά. Και αυτό είναι εντελώς παράπλευρο. Μπορεί να είναι ένας φιλόσοφος καλός πολίτης, μπορεί να μην είναι και καθόλου καλός πολίτης. Άρα το να περίπου να ζητάς από τον φιλόσοφο να σου πει το νόημα της ζωής, ας πούμε, το νόημα της κοινωνίας, θεωρώ ότι είναι τεράστιο λάθος. Και δεν θέλω να αναφέρω παραδείγματα ιστορικά, τα οποία, αν χρειαστεί, το κάνουμε, που δεν δείχνουν ότι ο καλός φιλόσοφος συμβάδιζε με τον καλό πολίτη πάντα ή σε κρακτές περιπτώσεις τουλάχιστον. Σύμφωνοι σε αυτό, παρόλα αυτά η αρχαία φιλοσοφία ειδικά, και πάλι μιλάω για τη χώρα μας περισσότερο, είναι συνδυασμένη με μια ιδέα ότι έχει να μας πει για την καλή ζωή, έχει να μας πει για το πώς θα φερθούμε ως πολίτες. Οπότε όταν κάποιος ασχολείται με την αρχαία φιλοσοφία, ούτε λίγοτε πολύ, κρίνεται και από το τι έχει να δει πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Δεν ξέρω η δική σου τοποθέτηση πάνω σε αυτό είναι. Ναι, ίσως εδώ μπαίνουμε στο ζουμί της υπόθεσης. Δηλαδή η γοητεία της αρχαίας φιλοσοφίας είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή ότι δεν είναι ακόμα κατακαιρματισμένη γνώση. Δηλαδή η φιλοσοφία, η αρχαία, είναι ταυτοχρόνως μια τέχνη του βίου, αλλά και το σύνολο των γνώσεων της ανθρωπότητας. Έτσι, αυτό που σιγά σιγά θα κλέψουν και δικαίως από τη φιλοσοφία οι επιστήμες, ακόμα δεν το έχουν πάρει. Άρα ο φιλόσοφος, ίσως στην κλασική τουλάχιστον περίοδο, να μην καταλαβαίνει πλήρως το μαθηματικό. Δηλαδή ο μόνος που έχει λίγο ξεφύγει, είναι ο μαθηματικός και αυτός στη γενιά συνήθως μετά τον Πλάτωνα. Άρα, λογικά, ο μορφωμένος άνθρωπος και ο σπουδαστής μιας φιλοσοφικής σχολής ταυτίζονται, ας πούμε, στην αρχαιότητα, επειδή μπορούσε να κάνεις και μόνος φιλοσοφία. Γοητεία τώρα λέω για μας, γιατί σήμερα πραγματικά πρέπει να ψάξεις τον τομέα όπου είσαι να πεις κάτι. Και ταυτόχρονα να δεχτείς ότι σε όλους τους άλλους τομείς κάποιοι άλλοι θα λέγουν καλύτερα από σένα. Αν τώρα αυτό, λόγω της ιδιότητάς σου ως φιλοσόφου, σε κάνει να μην το καταλαβαίνεις, αυτό σημαίνει ότι απλώς εκμεταλλεύεσαι με πολύ κακό τρόπο την υποθέμενη γνώση σου. Οπότε, ρομαντικά λιγάκι και προς τα πίσω κοιτώντας, δεν μπορεί κανείς να μην χαρεί μια εποχή όπου όλα αυτά ήταν ενίος λόγος. Ήταν δηλαδή εντός ενός διαλόγου που περιλάμβανε τα πάντα. Αυτό ακόμα στην κλασική περίοδο της αρχαιότητας το έχουμε. Πιθανότατα δεν το έχουμε στα ελληνιστικά χρόνια. Είναι λίγο αστείο την εποχή, ξέρω και εγώ, της ύστερης αρχαιότητας να ζητήσεις από τον φιλόσοφο πολιτικά επιχειρήματα, ας πούμε, σε κοινωνίες όπου δεν υπήρχαν πολιτικά πτώματα. Στο Βυζάντιο ή έχουμε πολύ καλή φιλοσοφία στο Μεσαίωνα, στη Δύση, αλλά έχουμε φιλοσοφία σε ένα περιχαρακωμένο κλάδο που είναι η λογική, η οντολογία και εκεί τελειώνουν τα πράγματα, ούτε ηθική, ούτε φιλοσοφία, ούτε πολιτική φιλοσοφία. Ακόμα στην κλασική Ελλάδα, και όχι ακόμα, είναι και νομίζω ότι είπα αρκετά για την
το γεγονός ότι φαντάζομαι ότι κάποιος δεν θα μπορούσε να με κατηγορήσει που με ξέρει για αρχαιολάτρη, δεν είμαι αρχαιολάτρης, αλλά εκεί δεν μπορείς να μην πεις ότι έχουμε όσοι ασχολούμαστε με την κλασική περίοδο, τον 5ο και τον 10ο αιώνα δηλαδή, το προνόμιο να μελετάμε μια εντελώς ξεχωριστή εποχή της ανθρωπότητας. Είναι εντελώς ξεχωριστή εποχή της ανθρωπότητας και αυτό δεν είναι για τους Ελληνούς Έλληνες. Είναι για όλο τον κόσμο, έτσι. Είναι μια εντελώς ιδιόμορφη, μοναδική περίοδος της ανθρώπινης ιστορίας. Παρ' όλα αυτά, εσύ έχεις εμπιστεύσει σε ένα κομμάτι αυτής της περίοδου που έχει να κάνει με την επιστήμη. Ειδικά τη σκέψη στην κοσμολογία, την αστρονομία, φαίνεται κανείς ότι πιστεύοντας σε συστήματα σκέψης τόσο παλιά, τα οποία είναι και τα πιο ξεπερασμένα σήμερα, κάπου χάνεται η γοητεία, θα περιμένει κανείς. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται να έχεις αφιερώσει τη φιλοσοφία της ζωής αυτά και με μεταφράσεις των δύσκολων έργων που αναλαμβάνεις, ασχολούνται με την με τη φυσική και την κοσμολογία. Έχουμε από τον Πλάτων έχεις μεταφράσει τον Κείμενο. Από τον Αριστοτέλη έχουμε το πέρα το περιφύσεως και άλλα πράγματα που θα πούμε σε λίγο σχετικά. Πώς καταφέρει κάποιος να κρατάει την αίσθηση ότι είναι γοητευτικά αυτά τα πράγματα τη στιγμή που ξέρουμε πλέον ότι έχουν ξεπεραστεί αυτές τις αντιλήψεις? Κοιτάξτε, για τον Πλάτωνα δεν ισχύει, δεν μπορεί να το αποκόψει. Δηλαδή, ακόμα και ο Τίμιος που είναι το μόνο του γραπτό που έχει σχέση με την κοσμολογία και την φύση, κατά βάθος είναι ένα πλήρες τελεολογικό κοσμοείδωλο, αναπτύσσεται εκεί που περιλαμβάνει και τις ανθρώπινες κοινωνίες, περιλαμβάνει και την ανθρώπινη ψυχή, περιλαμβάνει και την ηθική εμέσως, σίγουρα την νόηση, τη γνώση, δηλαδή όταν κάνεις ένα τέτοιο κείμενο μελετάς, δεν έχει καθόλου την εντύπωση ότι μελετάς αρχαία επιστήμη. Δηλαδή μελετάς το πώς ένας ιδιοποιής φιλόσοφος ενσωματώνει στη δική του φιλοσοφία την τελευταία λέξη της επιστήμης εποχής, αλλά ενσωματώνει αλλάζοντάς τη. Είναι δηλαδή εντυπωσιακός ο τρόπος που καταφέρνει, όπως όλα τα άλλα παιδιά άλλωστε, να μετασχηματίσει μια γνώση που ίσως να παρήχθηκε και ρήμην του, όσον αφορά την ιατρική, ας πούμε, ή όσον αφορά τη βιολογία ή όσον αφορά και την αστρονομία, να την ενσωματώσει σε ένα συνεκτικό σύνολο. Άρα όταν ασχολείσαι με τον Πλάτωνα, και τώρα τη βλέπει του 95, έτσι, άρα έχουν περάσει 20 χρόνια, αποκλείεται να μην πεις, έστω και από κάποια πόρτα θα μπει σε μια φιλοσοφία. Αν μπει λοιπόν στον Πλάτωνα από την πόρτα του ουρανού, όπως μπήκα εγώ, ας πούμε, αργά ή γρήγορα πήγα και στο Σοκράτη, πήγα στην Απολογία, πήγα στους πρώιμους διαλόγους, πήγα στον τρόπο γραφής του Πλάτωνα, ενδιαφέρει φοβερά. Πήγα στην αριθμό σε ποιους απαντάει ο Πλάτωνας και ποιους παλεύει, που δεν έχει να κάνει καθόλου με τη φιλοσοφία, αλλά έχει να κάνει με την εποχή του. Οπότε εκεί δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις μία πλευρά της πλατωνικής φιλοσοφίας, να την κάνεις καλά και να μην ξέρεις τις άλλες. Αυτό αποκλείεται. Στον Αριστοτέλη τώρα, τα φυσικά του Αριστοτέλη με τα οποία έχω ασχοληθεί, το Περιγενές και Φθοράς, που είναι επίσης ένα φυσικό σύγγραμμα, δεν είναι επιστήμη. Δηλαδή, στην ουσία, σε όλο αυτό το τεράστιο έργο, γιατί σχεδόν τα 2/3 των γραπτών του Αριστοτέλη είναι φυσικά συγγράμματα. Αν βάσει τα βιολογικά μέσα στα έργα, είναι φυσικά συγγράμματα. Σε κανένα από αυτά δεν θα βρεις αυτό που λέμε σήμερα χημεία, φυσική. Είναι στην ουσία αυτό που εμείς θα λέγαμε φιλοσοφία της επιστήμης. Δηλαδή, όταν μελετάς έννοιες όπως η κίνηση, ο χρόνος, ο τόπος, το άπειρο, τα αίτια, οι αρχές, δεν κάνεις επιστήμη. Είναι σαν να προετοιμάσεις το έδαφος για να έρθει μετά, άλλωστε έτσι υποτίθεται. Απευθύνει το Αριστοτέλη στο μελλοντικό ερευνητή της φύσης. Τι πρέπει να προσέξει για να κάνει καλά τη δουλειά του. Ο ίδιος επιστήμη ίσως κάνει σε κάποια βιολογικά έργα που δεν τα ξέρω πολύ καλά και πιθανόν οι ειδικοί μου λέγανε ότι ούτε αυτό ισχύει. Ότι πιθανόν δεν κάνει καθαρή βιολογία. Κατά τάξεις κάνει, συγκρίσεις, δεν κάνει επιστήμη. Άρα και εκεί δεν είναι να πεις ότι
εξετάζω το Αριστοτέλειο, ο οποίος είναι τόσο φοβερή περίπτωση στην δευτερεύουσα του πλευρά που είναι η πλευρά του επιστήμονα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτό. Εντάξει, στον Αριστοτέλειο μπορείς αυτό που δεν μπορεί να κάνει στον Πλάτωνα, μπορείς να μην ασχοληθείς με την ηθική του. Μπορείς να μην ασχοληθείς, ενώ είναι καταπληκτική ηθική του, γιατί δεν σε αναγκάζουν τα φυσικά έργα να ασχοληθείς με τα ηθικά. Δεν είναι ενιαία, δηλαδή είναι σαν να είναι άλλο όπως κάνουμε σήμερα τους σκλάβους της φιλοσοφίας, που κάποιος που ασχολείται με την λογική δεν έχει κανένα λόγο να ασχολείται με την ηθική φιλοσοφία, ας πούμε. Στον Αριστοτέλειο μπορεί να το κάνεις. Εντάξει, για να έχεις μια πλήρη εικόνα, καλύτερα να τον ελέγχεις όλο, επειδή αυτό δεν έχει καθόλου εύκολο. Μπορείς να κόψεις κάποια πράγματα. Στον Πλάτωνα νομίζω ότι δεν μπορείς να κόψεις τίποτα, ούτε μια γραμμή. Την προηγούμενη φορά, όταν κλείσαμε τη συνάντηση που κάναμε στο Ιδάξιο, στην προσπάθειά μου να ανακοινώσω ότι θα ήσουν ο καλεσμένος την επόμενη φορά, έκανα μια γκάφα, την οποία την αναφέρω σε λίγο. Και είπα ότι ο Βασίλης Κάσμας θα μας εξηγήσει τι σημαίνει ένας αρχαίος φιλόσοφος σήμερα. Θα ήθελα λίγο παρόλα αυτά, από αυτή την γκάφα, να καταλάβω κάτι. Η αρχαία φιλοσοφία, έτσι όπως την έχει περιγράψει μέχρι στιγμής, και τον ασχολείται κάποιος με αυτήν, από ένα σημείο και μετά αρχίζει να μοιάζει λίγο δουλειά ενός μελετητή. Μελετητή πάνω σε κείμενα, κειμένων δηλαδή, επιχειρημάτων και σκέψεων, τα οποία όμως από ένα σημείο και μετά δεν έχουν τίποτα να πούνε για το σήμερα. Πράγματι, μπορεί κάποιος να αντλήσει από τη μελέτη αυτού του κειμένου, να αντλήσει ιδέες για την επιστήμη σε ένα μάλλον αφηρημένο επίπεδο, έτσι όπως το έχει περιγράψει. Και υπάρχει μια δεύτερη δυσκολία του πώς αυτά τα πράγματα θα μπορέσει να τα επικαιροποιήσει, αν χρειάζεται. Η δική σου αντίληψη πάνω σε αυτό ποια είναι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι κάνουν φιλοσοφία. Είναι σε. Και μάλιστα όσοι κάνουν ιστορία της φιλοσοφίας. Γιατί εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι ιστορικός της φιλοσοφίας. Είμαστε σε πλανητική θέση σε σχέση με όποιους κάνουν επιστήμη, ας πούμε. Δηλαδή, ο φυσικός, ο σημερινός ή ο κύριος ο φυσικός ή ο βιολόγος, όχι τόσο μαθηματικός, αισθάνεται ότι έχει την απόλυτη άνεση και ίσως την έχει, να μην ξέρει τίποτα για την ιστορία του κλάδου του, θεωρώντας ότι τα προβλήματα που έφυγαν οι προηγούμενοι έχουν ξεπεραστεί. Αυτό που είπες και στην ερώτησή σου έπεσα. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο φιλόσοφος. Αν το κάνει, το κάνει είτε επειδή θέλει να προτάξει μια πρωτοτυπία που στις συνήθι περίπτωση δεν υπάρχει, ο Δεκάρτ. Ο Δεκάρτ είναι σαν να προσπάθησε να μας πείσει ότι δεν ήξερε τίποτα από την προηγούμενη γνώση και ότι μπορεί να ξεκινήσει από την αρχή. Οι ιστορικοί πια λένε ότι ήξερε πολύ καλά τη μεσαιωνική φιλοσοφία και τους προηγουμένους. Απλώς δεν το προβάλλει. Βέβαια, με το Βιτκεστάιν θα τα βρίσκα δύσκολα αν έφερες αυτό το παράδειγμα. Τι θέλω να πω, ότι η φιλοσοφία δεν μπορείς να κάνεις, το βασικό υλικό του φιλοσόφου δεν είναι η ζωή, ο κοινός νους, η γλώσσα, ανάλογα με τη σχολή κτλ. Το βασικό υλικό του φιλοσόφου είναι τα κείμενα του παρελθόντος. Δηλαδή το υλικό το οποίο μελετάει ο φιλόσοφος είναι κείμενα. Κείμενα που έχουν γράψει πριν από αυτόν ή παράλληλα με αυτόν. Λοιπόν, εμέσως δεν μπορεί να είσαι φιλόσοφος χωρίς να είσαι και ιστορικός φιλοσοφίας. Άρα, το να μιλήσεις βέβαια για. Πάλι λέω ότι ίσως είναι ένα προνομιακό αντικείμενο, ότι εγώ ασχολούμαι με τον Πλάτων και τον Αριστοτέλη, δεν ξέρω αν ασχολούμαι με τον Άνσελμο, ξέρω και εγώ, ή με τον Ιωάννη Δαμασκηνό, μπορούσα να πω το ίδιο που λέω τώρα. Γιατί ο φιλόσοφος δεν μπορεί να απαλλαγεί από την ιστορία σε σχέση με τον πράγμα. Ο μαθηματικός θα έλεγε τι πρόβλημα θέσαν οι προηγούμενοι που δεν έχει λυθεί. Εγώ θα το αντιστρέψω. Τι πρόβλημα έθεσε ο Πλάτων και ο Αριστοτέλη που έχει λυθεί. Ας μου πει ένα πρόβλημα σοβαρό με τον τρόπο που το θέσαν που έχει τεθεί. Θεωρία ιδεών, που θεωρείται το πιο κεντρικό και γελίο, ξέρω και εγώ και παράλογο, ενώ για έναν σύγχρονο φιλόσοφο, έτσι. Τι είναι η θεωρία των ιδεών, δεν είναι ένας ηθικός ρεαλισμός, ότι υπάρχουν απόλυτες ηθικές αξίες, έχει ξεπεραστεί την ηθική φιλοσοφία, αν είμαστε ηθικοί ρεαλιστές ή σχετικιστές. Έχει ξεπεραστεί το πιο πολύτερο, είναι καλύτερο. Έχει ξεπεραστεί το αν είναι ίσοι άνθρωποι εκφύσεως ή δεν είναι. Έχει ξεπεραστεί το κατά τέλος στην ηθική εξορισμού δεν έχει ξεπεραστεί το δέον. Έτσι, πάντα το δέον δεν είναι δέον. Η λογική του Αριστοτέλη
και η φιλοσοφία της επιστήμης, τα αναλυτικά ύστερα, ισχύουν μέχρι τις τελευταίες γραμμές. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πετάξει τίποτα από μέσα. Ούτε μια γραμμή. Πού είναι λοιπόν η προϊστορία, εκεί δηλαδή, ότι νομίζω ότι αυτό που δεν ισχύει για άλλους κλάδους και ισχύει για τη φιλοσοφία είναι ότι αν διαβάσει δημιουργικά ένας σύγχρονος φιλόσοφος για πρώτη φορά τον Πλάτωνα, θα πάρει πλάκα και δεν τον ήξερε, ας πούμε. Δεν είναι δηλαδή, επειδή είναι, σας έλεγα αυτή την περίεργη συγκυρία, ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι είναι μαθητής και δάσκαλος και ότι ζήσανε 40 χρόνια ο ένας δίπλα στον άλλον, είναι απίθανη τύχη ή σύμπτωση που καταλήγει να μην είναι σύμπτωση, βέβαια, διότι προφανώς ο Αριστοτέλης διαμορφώθηκε δίπλα στον Πλάτωνα. Αλλά μάλιστα ότι μία γενιά πριν ο Σοκράτης και ταυτοχρόνως με τον Σοκράτη και τον Πλάτωνα στην ίδια γειτονιά ήταν από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω, βγαίνω από τη φιλοσοφία, έτσι. Μιλάω για τους τρεις τραγικούς, τον Αριστοφάνη, τον Θουκυδίδη, τον Περικλή. Ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι μαζί, βγαίνουν βόλτα και όντως πέφτει ο ένας πάνω στον άλλον. Αυτό είναι απίθανο γεγονός. Τώρα, αυτό στο πεδίο της φιλοσοφίας νομίζω ότι έφερε στο προσκήνιο, δεν λέω ότι έλυσαν κανένα πρόβλημα, δεν λέω ότι η θεωρία των ιδεών να σπάζομαι και είναι καλύτερη απάντηση. Αλλά όταν σου λέει ο άλλος ότι στην ουσία η θεωρία των ιδεών είναι μια απάντηση στο σχετικισμό των σοφιστών. Ότι το δίκαιο είναι το δίκαιο του ισχυρού και κάθε κοινωνία έχει δικαίωμα να επιλέγει το δικό της πολίτευμα και τις δικές της ειδικές αξίες. Μια απολυτοποίηση μια τάξη. Έτσι, ότι η τάξη που υπάρχει στις ιδέες, στις έννοιες δηλαδή, ξεπερνάει τις ατομικές πράξεις. Αυτό είναι η θεωρία των ιδεών. Δεν χρειάζεται δηλαδή να διαβάσει κατά λέξη τον Πλάτωνα και όταν λέει γνώση από ανάμνηση ή μεταφάντω ζωή να πει ότι αυτό δεν μου λέει τίποτα γιατί δεν πιστεύω στην μετεψύχωση. Τι σημαίνει γνώση από ανάπτυξη στην μετεψύχωση. Αυτό που αργότερα θα πούνε έμφυτες ιδέες, απριόρι γνώση. Όταν το διαβάζουμε στον Καντ, το δεχόμαστε με άνεση. Όταν ακούμε γνώση από ανάπτυξη στον Πλάτωνα, θεωρούμε ότι είναι γραφικότητα. Το ίδιο ακριβώς πρόβλημα. Και αμφιβάλλω αν θα είχαν τεθεί αργότερα αυτά. Μάλλον θα είχαν τεθεί κάποια στιγμή, γιατί αυτά είναι τα σημαντικά προβλήματα της φιλοσοφίας. Κατά πάσα πιθανότητα, τουλάχιστον οι μεγάλοι φιλόσοφοι διάβαζαν πολύ προσεκτικά τους παλιότερους φιλόσοφους. Αυτή η εντυπωσιακή συνέχεια υπάρχει στη φιλοσοφία, δηλαδή. Δεν είναι το μέση φιλοσοφία, κατά πάσα είναι συνέχεια φιλοσοφία. Οπότε δεν έχω επιστημονικού τύπου επαναστάσεις στη φιλοσοφία, κάθε καταναλογία. Βλέπεις μια συνέχεια, οπότε και η φιλοσοφία σίγουρα χρειάζεται την ιστορία της, ανά πάσα στιγμή. Έχουμε. Δηλαδή τώρα ότι ο Ντεκάρτ έκανε μια επανάσταση και αρχίζει να οτέχει ο σχέδιο του Ντεκάρτ είναι αλήθεια. Αλλά ο Ντεκάρτ την κάνει ακριβώς για να φύγει από το αρχαιολογικό πλαίσιο εξήγηση. Δεν το κάνει το τίποτα. Έτσι, η ανάδειξη του υποκειμένου, δηλαδή τη γνώση σε σημαντικό στοιχείο τη φιλοσοφία, είναι κάτι που δεν υπάρχει στον αρχαιό κόσμο. Αυτό είναι μια μεγάλη τομή. Η στροφή προς τη γλώσσα στην αρχή του 20ου αιώνα είναι μια μεγάλη τομή. Όχι ότι αν διάβαζε κανείς τον Κρατήλο, θα έβλεπε, δεν διαβάζεται, γιατί είναι και ένας ιδιώτικος διάλογος και λίγο γραφικός και θα βλέπει το βασικό δίλημα που δεν λύνεται στο διάλογο είναι αν η γνώση είναι σύμβαση, είναι ψυχή. Αυτό δεν είναι ποσοσύ, είναι φέρε στον 20ο αιώνα και μαζί με τη γλωσσική στροφή στην φιλοσοφία. Υπάρχουν τομές, αλλά οι τομές πρέπει να γίνονται και έτσι γίνονται πάντα. Σε αντίθεση με αυτό που προϋπάρχει. Όχι επειδή κάποιος άνοιξε τα μάτια του όπως πολλοί αναλυτικοί νομίζω ότι η φιλοσοφία είναι το πιο απλό πράγμα και να ανοίξει τα μάτια σου, να κοιτάξει εδώ απέναντι και να αρχίσει να κάνει, ας πούμε, διακρίσει σαν να μην υπήρξε κανένας πριν από σένα που τις έκανε και τις είδε και να φτάσει έτσι στην αλήθεια. Αυτό που το θεωρώ. Καμιά φορά είναι έξυπνο. Δηλαδή μπορεί να διηγείται τη σκέψη. Δηλαδή κάποια κείμενα μπορεί με αυτόν τον τρόπο τον επαγωγικό να διηγείται τη σκέψη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν είναι λάθος, δηλαδή δεν είναι στέρηση και πτώχευση το να θυσιάζεις ένα παρελθόν που στην ουσία η ιστορία της φιλοσοφίας δεν είναι τίποτα άλλο από την ιστορία της ανθρώπινης σκέψης. Τίποτα άλλο, δεν είναι κανένα περίεργο. Είναι η ιστορία της ανθρώπινης σκέψης. Να θυσιάζεις λοιπόν την ιστορία της ανθρώπινης σκέψης
στο βωμό τι είναι ως πράγμα της ευθύτας εμπειρίας μας. Δεν το παραδέχομαι αυτό. Αλλά αυτό που λες ακούγεται όσον αφορά αυτόν τον τρόπο απόλυψης της ιστορίας φιλοσοφίας. Παρ' όλα αυτά, ένας άλλος τρόπος απόλυψης μπορεί να έχει να κάνει με την πολιτική. Και νομίζω ότι στην Ελλάδα αυτό έπαιξε αρκετά σημαντικό ρόλο. Νομίζω ότι υπάρχουν κομμάτια της ιστορίας φιλοσοφίας, μόνο σχεδόν η μοντέρνα φιλοσοφία, και ο Ντεκάρτ έβαζα μέσα, το Χιούμ, το Λοκ, είναι άνθρωποι οι οποίοι, τον οποίο η σκέψη δεν έχει καθόλου αναπτυχθεί στη χώρα μας. Δεν έχουμε δηλαδή πραγματικά σχολές πάνω από αυτούς. Πώς θα εξηγήσει αυτά τα φαινόμενα και θα ήθελα λίγο να πάρει θέση σε αυτό που είπα για την πολιτική. Αν η πολιτική έπαιξε ρόλο στην πρόσωπη της φιλοσοφίας της Ελλάδας. Εντάξει, υποθέτω ότι όταν πρωτοπήκε τον 19ο αιώνα η φιλοσοφία ως βασικό μάθημα στο ελληνικό πανεπιστήμιο, ας πούμε, γιατί στο γυμνάσιο δυστυχώς δεν είχε πει ακόμα. Δηλαδή αυτό που είχε πει είναι ένα μηδέν. Αν το συγκρίνεις με τι υπάρχει στην Ιταλία, ας πούμε, ή στην Γαλλία, σε χώρες που η μέση παιδεία τους είναι φιλοσοφοκεντρική. Προφανώς αντιλαμβανόταν τη φιλοσοφία στον 19ο αιώνα ως αρχαίγνικη φιλοσοφία σε ένα πλαίσιο λογικό, μου φαίνεται. Δηλαδή, όποιο ζούσε την ίδια εποχή, νομίζω το ίδιο θα έκανε. Τι άλλο μπορούσε να κάνει το νεοσύστατο ελληνικό κράτος παρά να υπερτονίσει τη σχέση του με το υποτιθέμενο παρελθόν του. Για να φτιάξει την νεοελληνική ταυτότητα. Αυτά η στοχή τα ξέρω κάτι τραγωμένα, νομίζω ότι είναι αυτονόητο. Ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρξει από καθέδρα φιλοσοφία στην Ελλάδα που δεν θα διδάσει κατά κύριο λόγο τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη, ξέρω εγώ, την αρχαία φιλοσοφία. Η φουρνιά τώρα, η καλή φουρνιά που φαίνεται ότι είχαμε στις αρχές του 20ου αιώνα, είναι με νεοκαντιανοί περισσότεροι, αλλά στην ελληνική τους δράση, και από ό,τι φαίνεται καλοί φιλόσοφοι, και ο Τσάτσος και ο Κατελόπουλος, αν δεν στράφηκαν στην πολιτική πλήρως, οπότε στην ουσία εγκατέλειψαν κατά κάποιο τρόπο τη φιλοσοφία, θεώρησαν και αυτοί καλό να καλλιεργήσουν στην ελληνική τους δράση πάλι την αρχαία φιλοσοφία. Επομένως, εγώ δεν θεωρώ ότι είναι τόσο θέμα πολιτικά. Αν έβαζα το θέμα το πολιτικό, θα ήταν αυτό απλώς, επειδή είχε πάντα μία προγνωλατρία που έδινε ένα παραπάνω χαρτί στο αρχαιολινικό κομμάτι της φιλοσοφίας. Τα άλλα τα θεωρώ, το ότι δεν έχουμε καλό Χιούμ, δεν έχουμε καλό Καντ, δεν ξέρουμε τον Ντεκάρτ. Η πρώτη μετάφραση Καντ, σας θυμίζω, έγινε τα τελευταία χρόνια της δικτατορίας. Το ίδιο καιρό από τη σειρά του Γιαναδάκη στον Παπαζήση ή και ο λόγος περί Μεθόδου. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα δεν υπήρχαν. Νομίζω ότι είναι η φτώχεια πνευματική που είχαμε ως έθνος. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι δηλαδή στην φιλοσοφία είχαμε κάτι άλλο πολύ καλό, ώστε θυσιάσαμε. Τόσα ήταν τα κόστια μας. Δηλαδή δεν είναι. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι θέμα απόφασης. Είναι λίγο αυτό που περιέγραψα από θετικό, αυτό που ζούσαμε εμείς ως μικροί. Μία εντελώς διαστρεβλωμένη εικόνα της αρχαιότητας που σε αποθούσε και έκανε κάθε ασχολούμενο με την αρχαία φιλοσοφία συνώνυμο του συντηρητικού, ας πούμε. Μεμονωμένες περιπτώσεις τώρα υπήρξαν, αλλά σχολή τώρα, ας πούμε, ο Τατάκης ήταν μια πολύ καλή περίπτωση. Έχουμε κάποιες μεταφράσεις που περιψυχείς του Αριστοτέλη και περιμένουν πλατωνικών διαλόγων. Ο Τατάκης έγραψε την πληρώθηκε για τον περιψυχείς επικατοχή στο έδωσε ο Ζαχαρόπουλος με ένα τελικό λάδι και ήταν στην Ιεράπετρα καθηγητής γυμνασίου που η Ιεράπετρα προπολεμικά φανταστείτε τι σχέση θα είχε. Εντάξει. Δεν υποθέτω γιατί δεν ρωτάει κανένας, γιατί δεν είχαμε καλή φυσική τον 20ο αιώνα στην Ελλάδα ή τον 19ο. Δεν είχαμε τίποτα. Δεν είναι αυτονόητο.
Τονίζοντας από την πλευρά σου τα κείμενα, λοιπόν, την ενασχόληση με τα κείμενα, μου δίνεις και την αφορμή να μιλήσουμε λίγο για τις μεταφράσεις. Ένας καλός φιλόσοφος έτσι όπως το περιγράφεις πρέπει να μπορεί να συγκεντρωθεί πάνω σε κείμενα, όπως το είπες. Ένας λοιπόν Έλληνας φιλόσοφος σίγουρα θα χρειάζεται καλές μεταφράσεις για να μπορεί να κάνει δουλειά. Πώς, επειδή έχεις ασχοληθεί επανειλημμένα με τις μεταφράσεις και είσαι, όπως είπα και πριν, μαζί με τον Παντελή τον Πασάκο υπεύθυνος για τη μετάφραση των έργων του Αριστοτέλη, μπορείς να μας πεις λίγα λόγια πώς αντιλαμβάνεσαι τη μετάφραση, τι ρόλο παίζει στην φιλοσοφία και πώς αντιλαμβάνεσαι εσύ προσωπικά το δικό σου μεταφραστικό έργο. Εξαρτάται τι κείμενο μεταφράζεις. Δηλαδή δεν μετέφρασε και τον Κουν και με μία έννοια ή έχω μεταφράσει τον Κοϊρέ με μία έννοια είναι σημαντικά φιλοσοφικά και αυτά κείμενα, αλλά εκεί λειτουργείς λίγο πολύ στους μεταφραστείς. Δεν κάνω με τα αρχαία κείμενα, μπορεί να αποδίδει μια μετάφραση στο τέλος, αλλά στην ουσία είναι η πεποίθησή μου ότι αν δεν μεταφράσει ένα κείμενο δεν θα το καταλάβεις ποτέ. Αυτό το χάρηκα που το είδα σαν γραμμένο αυτούσιο όπως σας το λέω, στο βιβλίο του Πιέρ Αντώ που βγήκε στα ελληνικά για τον Γλωτίνο, αναφέρει ακριβώς αυτό την ίδια θέση. Είναι δηλαδή μια προσπάθεια ιδιοποίησης, έχει έναν προσωπικό χαρακτήρα η μετάφραση. Όταν πρόκειται δηλαδή για ένα πολύ δύσκολο κείμενο, θα το συζητήσεις, θα το μεταφράσεις, θα το συζητήσεις, θα απορρίψεις τη μετάφρασή σου, θα το ξαναμεταφράσεις. Είναι ένας τρόπος κατανόησης. Τελικά, βέβαια, αποδίδει και ένα κείμενο το οποίο είναι χρήσιμο στον άλλον. Θα μπορούσε να λείπει η μετάφραση και να είναι τα σχόλια και η εισαγωγή και να είναι εξίσου λειτουργικό και πολλές φορές σε κάποιες ξένες εκδόσεις το κάνουν. Δηλαδή δεν έχουν καν τη μετάφραση, έχουν σχόλια και έχουν κουντότσα, ας πούμε, η έκδοση για το Γοργία του Πλάτωνα δεν έχει καν μετάφραση μέσα, αν θυμάμαι καλά. Διαφέρει βέβαια αυτή η δουλειά που κάνουμε τώρα στο Αριστοτέλη και αυτό κάποια στιγμή θα το συζητήσουμε ίσως αν όχι σήμερα. Από τα άλλα είναι η σχέση, ας πούμε, κειμένου και βιβλίου είναι λίγο συντριπτική, δηλαδή ίσως το παρακάνω, δεν ξέρω, δηλαδή για το περιφύσεως ή τα πρώτα βιβλία από τα μετάτα, φυσικά που δεν το έχουμε εδώ το Αριστοτέλη, είναι κείμενα 20 σελίδων και ο τελικός τόμος βγαίνει 350 σελίδες. Ή και το τίμεο είναι 600 σελίδες ο τόμος, όταν το κείμενο είναι, ξέρω εγώ, 80, πούμε. Άρα, εμένα είναι μια δουλειά που μου αρέσει να την κάνω. Δηλαδή δεν την κάνω ούτε για να προσφέρω. Μπορεί να γίνει και γι' αυτό, έτσι, να προσφέρω στις μελλοντικές γενιές. Είναι μια δουλειά που φιλοσοφικά μου πάει. Είναι σαν να γράφω ένα βιβλίο, έτσι θέλω να γράφω. Ας πούμε. Είναι μια ιδιοσυγκρασία προσέγγισης και ερμηνείας των κειμένων. Και αφού είμαι επιπισμένος, όπως είπα πριν, ότι η φιλοσοφία για μένα κατά κύριο λόγο είναι ερμηνεία κειμένων. Θεωρώ ότι κάνει φιλοσοφία με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή αυτός είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνω το πώς πρέπει να κάνει κάτι φιλοσοφία. Υπάρχουν και άλλοι που έχουν παρόμοια διάθεση νομίζω με μένα και έτσι άρχισε να προστίθεται στην ελληνική βιβλιογραφία ένα υλικό μεταφρασμένο, σχολιασμένο. Να αναφέρω τον Παύλο τον Καλλιγά με τις ήδη κοντεύει να μας τελειώσει σε ενδιάμεση του Πλωτίνου πέρα από οτιδήποτε άλλο ή το Σκουτερόπουλο, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν αυτό και έτσι νομίζω ότι πια κουσά στραβά τουλάχιστον στο φοιτητή μας ο οποίος θα ασχοληθεί με την αρχαία φιλοσοφία έχουμε κείμενα πια για να δουλέψει. Δηλαδή δεν είναι ο χώρος τα μπουλαράζα όπως αν κάναμε, ας πούμε, μιλούσες με τον συμπαθέστατο και καλό φίλο τον Πάνο τον Πόντο, να διδάσκαμε Χούσερ, ας πούμε, πρώτη φορά, έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα, το κάνουμε από έλλειψη κειμένων. Τώρα που θέλεις λοιπόν και τα ζητήματα με τους φοιτητές και το πόσο καλά είναι προετοιμασμένοι για να αναλάβουν κάποιο κάποιο φιλοσοφικό βιβλίο, θες να μας πεις λίγα λόγια πώς αντιλαμβάνεσαι τη ζωή στο Πανεπιστήμιο
η κατάσταση γενικότερα στο Πανεπιστήμιο, ανεξάρτητα δηλαδή από το πόσο επηρεάζει προσωπικά. Και αν βλέπεις ή αν θέλεις μάλλον να δεις κάποια πράγματα τα οποία συμβαίνουν στο Πανεπιστήμιο σήμερα, καλώς ή κακώς, και θα ήθελες να τα θίξεις. Να ξεκινήσουμε ένα παράδοξο. Το λέω στους φίλους μου που είναι εδώ. Το φοιτητικό μου εξάμεινο ήταν το καλύτερό μου εξάμεινο διδακτικά στα 27 χρόνια που είμαι στο Πανεπιστήμιο. Και το περσινό ήταν λίγο χειρότερο. Δεν θέλω να πω ότι μέσω κρίσης και δεν, αν θέλετε, δεν θα επιχειρήσω να το ερμηνεύσω. Ο καθένας είναι αυτό που λέμε το σκεπτόμενο άνθρωπο και το φιλόσοφο. Ο φιλόσοφος δεν έχει πει τίποτα σε αυτό. Οι φοιτητές είναι καλύτεροι από πάντα, χρόνο με τον χρόνο. Και η δουλειά μας γίνεται με πολύ μεγάλη σοβαρότητα από ό,τι γινόταν στις περιόδους της ευμάρειας. Γι' αυτό θεωρώ, παρότι πιθανόν να βγει κάτι καλό από την αναταραχή που υπήρξε στην Αθήνα, ότι είναι λίγο άδικο για τα παιδιά εν μέσω κρίσης να μην μπορούν να πάνε στο πανεπιστήμιο αυτή την περίοδο της ζωής τους. Γιατί φοβάμαι ότι δεν έχουν και τίποτα άλλο να κάνουν. Θεωρώ λοιπόν το Πανεπιστήμιο δουλεύει κουτσά στραβά. Δουλεύει, δηλαδή όταν λέω κουτσά στραβά, καλύτερα ίσως από οποιοδήποτε θεσμό του ελληνικού κράτους. Πρώτα απ' όλα από τα, αν το συγκρίνει στον χώρο του Πανεπιστήμιου με τη μέση εκπαίδευση, δεν χωράει σύγκριση. Δηλαδή, αν κάποιος να κάνει σοβαρή μεταρρύθμιση στην παιδεία και όχι να συνδέσει απλώς το όνομά του με μία μεταρρύθμιση, θα έπρεπε να ξεκινήσει από τις χαμηλότερες βαθμίδες της εκπαίδευσης. Δεν ξεκινάς από το Πανεπιστήμιο όταν θες να κάνεις σοβαρή δουλειά. Δηλαδή, το βασικό πρόβλημα στο Πανεπιστήμιο είναι πώς έρχονται οι φοιτητές στο Πανεπιστήμιο. Αν αυτό δεν το λύσεις, το να κάνεις καλύτερες εκλογές καθηγητών, πιο δίκαιες ή ξέρω κι εγώ να βγαίνει ο Πρίτανης έτσι και όχι αλλιώς, δεν λέω ότι είναι σοβαρά για αυτά τα προβλήματα, υπήρχαν και υπάρχουν. Αλλά είναι δευτερεύον. Έτσι, το βασικό πρόβλημα στο Πανεπιστήμιο είναι τι φοιτητή παραλαμβάνει και τι προσπαθεί να κάνει 4 χρόνια που θα τον έχει κοντά σου. Αυτό δεν είναι δικό σου όμως πρόβλημα, έτσι, είναι δάνειο πρόβλημα. Θα έλεγα λοιπόν ότι αν μου έπαινε, αν με ρωτούσε κανένας που φυσικά δεν με ρωτάει, τι θα άλλαζε στο Πανεπιστήμιο, είναι μερικά που τα υπερέχει ο νόμος. Δηλαδή πραγματικά. Άλλαζε δύο πράγματα. Το ένα είναι ο τρόπος εκλογής των αρχών, των Βρετανικών. Ήταν ένα σύστημα διαπλοκής που βόλευε τα κόμματα και τους Βρετάνες και στην ουσία έβαλε τα κόμματα μέσα στο Πανεπιστήμιο. Αν δεν είχες κομματική έγκριση, δεν έβγαινες σε πολλά τμήματα ούτε πρόεδρος τμήματος, όχι απλώς Βρετανής. Εφόσον ψήφισαν περισσότεροι φοιτητές από καθηγητές. Και αυτοί που ψήφισαν ήταν οι οργανωμένοι στις παρατάξεις. Το ένα που θα άλλαζε λοιπόν θα ήταν αυτό. Και το δεύτερο, αυτό που έγινε με δειλό τρόπο και δεν έγινε στην ουσία, το Αθηνά. Το Αθηνά το θεωρώ πολύ καλό μέτρο. Δηλαδή, θεωρώ καταστρεπτικό αυτό που έγινε στην Ελλάδα δεκαετία του 90, ότι χωρίς κανέναν από τους λόγους, στην ουσία για να απορροφήσουν κοινωνικά κονδύλια, πήραν σε κάθε χωριό ένα πανεπιστήμιο. Τα οποία τα αφήσαν στη μοίρα τους και τα οποία είπε και μια κοινή ομερτά μεταξύ των Βρετανικών αρχών, των συναδέλφων και του Υπουργείου, ότι δεν βγάλαν ποτέ ούτε ένα φοιτητή. Υπήρχαν θύματα 15 χρόνια που λειτουργούσαν ΤΕΗ, τα οποία δεν βγάλαν ποτέ ένα φοιτητή. Ένα απόφυτο δεν υπάρχει από πάνω στα αυτού του τμήματος. Αυτό σημαίνει ότι ούτε οι καθηγητές πήγαιναν να κάνουν μάθημα, ούτε οι φοιτητές που γραφόταν πηγαίνανε στην ουσία να παρακολουθήσουν. Και υπήρχε μια απόλυτη συμπεριμία ότι γιατί να μην υπάρχει, αυτό που νοικιάζει το δωμάτιο, χρήματα υπάρχουν και η τοπική κοινωνία είναι εντάξει, ο διδάσκο είναι εντάξει και ο φοιτητής κάπου μπήκε και μετά σπουδάζει στο τυρί στην Αθήνα. Ξέρω και εγώ και κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτά τα δύο θα άλλαζα και δεν χρειαζόταν ειδική μεταρρύθμιση και να γίνει η αναταραχή που έγινε. Αντιθέτως, θα είχαμε πολύ πιο σοβαρή δουλειά, την οποία κανείς δεν σκέφτεται, το τι διδάσκουμε πότε, πότε ένα παιδί πρέπει να μάθει μαθηματικά, πότε πρέπει να μάθει γλώσσα, πώς πρέπει να μάθει τη γλώσσα, πώς πρέπει να μάθει τα μαθηματικά, τη φυσική. Αν στην ουσία να ξεκινήσει από το δημοτικό επιτέλους και να δεις πού πάει το πράγμα.
και όχι τώρα να λύσεις, να θεωρήσεις ότι όλο το πρόβλημα του Πανεπιστημίου είναι οι συμπαιχνίες των καθηγητών για να αναπαράγουν την εξουσία τους. Γιατί αυτή ήταν το αντίπαλο δέος πίσω από την αλλαγή του νόμου, ότι εδώ υπάρχει απόλυτη διαφθορά. Δεν λέω ότι δεν υπήρχε σε πολλές περιπτώσεις, αλλά δεν ήταν στον βαθμό που ήταν σε άλλους τομείς του δημόσιου εκπαιδεύσεως, το βλέπουμε κάθε μέρα. Τα σκάνδαλα που κάθε μέρα βγαίνουν δεν αφορούν το Πανεπιστήμιο κατά κύριο λόγο. Αφορούν οποιοδήποτε άλλο σχεδόν τομέα της ζωής. Άρα, εμένα αυτό που με ενδιέφερε και με ενδιαφέρει ακόμα στην. Γι' αυτό είπα ότι είναι το καλό μου εξάμεινο. Δεν άλλαξαν οι σχέσεις με τους συναδέλφους μου, ούτε τίποτα άλλαξε μέσα. Εκείνο που είναι η καρδιά του Πανεπιστημίου είναι η τάξη. Αυτό έχει σημασία και τίποτα άλλο. Αν αυτό πάει καλά, πάει καλά και η ζωή μας ως δάσκαλοι. Και αυτό είναι και στο χέρι σου, ακόμα και με αντίξωες συνθήκες, να το κάνεις να δουλέψει. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει πιο πολύ από ένα βιβλίο που θα γράψω, ας πούμε. Και θεωρώ ότι δεν υπάρχουν εξωγενείς παράγοντες που στο χαλάνε αυτό. Αν το θες, το πετυχαίνει. Η τελευταία θεματική της κουβέντας μας αφορά στο πώς ακριβώς καταλαβαίνεις τον ρόλο του φιλοσόφου σήμερα. Ιδιαίτερα η δική σου η δραστηριότητα είναι εξαιρετικά μάχημος από ό,τι έχω καταλάβει. Δηλαδή, εμφανίζεσαι, προσπαθείς να κοινωνήσεις το φιλοσοφικό έργο που ξέρω ότι έχεις συμμετάσχει και στο Sky. Υπάρχει ένα αντίστοιχο βιβλίο το οποίο είναι πάνω στην εκπομπή που έγινε. Το περασμένο Απρίλιο έδωσες 6 διαλέξεις σε ευρύ κοινό για την αρχαία φιλοσοφία που θα λέω στον Αριστοτέλη. Δηλαδή δεν έχεις την τάση να εγκλωβίζεσαι στο Πανεπιστήμιο και να παραμένει ο λόγος σου ακαδημαϊκός, όπως λέμε. Πώς καταλαβαίνεις λοιπόν το ρόλο του φιλοσόφου στη σημερινή πραγματικότητα? Είναι αυτό που θα έλεγα ότι δεν είναι φιλοσόφου εδώ. Δηλαδή αν... Να πω μια κοινοτοπία, δηλαδή αν ο καθένας έκανε καλά τη δουλειά του σε οποιοδήποτε πεδίο δραστηριότητας έδινε, ας πούμε, την ύπαρξή του, δεν θα είχαν πρόβληματα. Δηλαδή δεν είναι... Αν θέλετε, εγώ αξιοποιώ ένα χάρισμα, μπορώ να το πω πια για τον εαυτό μου, ότι γράφω απλά. Δηλαδή ότι μπορώ για ένα δύσκολο σχετικά θέμα να το γράψω χωρίς να είναι πιο δύσκολο, ας πούμε, το ερμηνευτικό κείμενο από το πρωτότυπο. Αυτό πολλές φορές σημαίνει στη φιλοσοφία. Δηλαδή ότι διαβάζεις κείμενα για το Χέγγελ και μετά όταν πας κάποτε στο Χέγγελ λες, μα δεν ήταν τόσο δύσκολος όσο φαινόταν από τις ερμηνείες του, ας πούμε. Αυτό λοιπόν, αν μπορεί να λειτουργήσει, λειτουργεί. Δηλαδή, στο Skype δεν θεωρώ ότι έκανα τίποτα. Το έκανα για καθαρά οικονομικούς λόγους, για να πω την αλήθεια, δεν το έκανα για... Άλλωστε, βγήκε ένα βιβλίο το οποίο είναι, δεν θα το ξέρει κανένα σας, ότι είναι μεγάλη Έλληνες, έλεγε Αριστοτέλης, και δεν έγραφε καν το όνομα του συγγραφέα στο εξώφυλλο. Αν πήγαινε μέσα και κοιτούσε πίσω από κάτω, μπορεί να με έβλεπε κάπου. Είναι ένα καλό βιβλίο. Μπήκε σε κάποια σπίτια, ας πούμε. Αυτό δεν θα το έκανα πάντως. Κάπως πρέπει και να ζήσουμε. Δηλαδή, δεν το λέω καθαρά ότι ήταν κάποιοι λόγοι. Όχι, δεν θέλω να επενδύσω με... αντιθέτως αυτό που λες, κάποιες διαλέξεις που να γίνονται και αυτό πρέπει αργά ή γρήγορα να το κάνουμε στο Πανεπιστήμιο. Δίνει πολλές δυνατότητες τα νέα μέσα, δηλαδή το διαδίκτυο. Ήδη υπάρχουν 2-3 πανεπιστήμια, τα πιο φρανταρικά, που προσφέρουν όλες τους τις παραδόσεις δωρεάν, νομίζω το MIT, δηλαδή πολύ σοβαρά πανεπιστήμια. Και πραγματικά πρέπει να πούμε, δηλαδή είναι, αν αυτή τη στιγμή μπορείς να έχεις μέσα στο μάθημά σου τη διάλεξη του καλύτερου ερμηνευτής, για μένα λέω τώρα, του Αριστοτέλη, και να μπορείς να το δείξεις, είναι, δεν κάνουμε. Είναι δηλαδή κάτι που θα έπρεπε να γίνει και ίσως θα μπορούσε να γίνει και με
διαδραστικό τρόπο. Αυτό θα ήταν το καλύτερο, γιατί αλλιώς γίνεται απλώς κάτι που παρακολουθεί σε μια οθόνη. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι άλλο το πρόβλημα το να μπορείς να συμμετέχεις εξ αποστάσεως σαν να είσαι παρόν. Και αυτό δεν το κάνουμε. Και αυτό επίσης υπάρχει μια δυσκολία που εμένα με προβληματίζει. Δηλαδή, ενώ γίνονται καλά μαθήματα στο Πανεπιστήμιο, δεν τολμάει το μέσος πολίτης που ενδιαφέρεται να εννοώ τα μαθήματα είναι ανοιχτά. Δηλαδή δεν είναι αδιανόητο οποιοδήποτε δάσκο να μπει κάποιος και να πει τι θες εδώ ή ξέρω κι εγώ, θα το χαρεί κιόλας να... Δεν πάει ο κόσμος στο Πανεπιστήμιο. Σε αυτό βέβαια συντελεί και το... Ο τραγικός τρόπος που χτίσανε το Πανεπιστήμιο στην Αθήνα, δηλαδή που είναι, δεν ξέρω πώς, θέλει φοβερή προσπάθεια να καταφέρεις να κάνεις τόσο αποθητικό κάμπους στο κέντρο της Αθήνας, πρέπει να είσαι καταπληκτικό, δηλαδή, λες και το έκαναν επίτηδες. Στη Θεσσαλονίκη όμως δεν έχουν τέτοιο πρόβλημα, που είναι στο κέντρο της πόλης, δεν θα πει ποτέ κάποιος. Γιατί αυτό, δηλαδή, ας πούμε, ένα χαρακτηριστικό του Παρισιού εκείνης εποχής ήταν ότι οι διαλέξεις πανεπιστημιακές ήταν γεμάτες όχι από φοιτητές, από κόσμο ο οποίος ενδιαφερόταν να ακούσει αυτά που γίνονται μέσα. Δηλαδή, θα έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο να μην είναι κλειστό σύνολο το πανεπιστήμιο. Από το σημείο αυτό και μετά της συζήτησής μας, οποιαδήποτε παρατήρηση, σχόλιο, ερώτηση, απορία από το κοινό είναι πρόσεκτη. Αν θέλετε δηλαδή να κάνετε κάποια ερώτηση, ευχαριστώ να δώσουμε αλλιώς να συνεχίσουμε την κουβέντα. Ένα πράγμα το οποίο θα πιστέψω σε μια ερώτηση που έκανα νωρίτερα είναι ότι στην ελληνική φιλοσοφική σκηνή επαναλαμβάνονται ορισμένα ονόματα. Όχι, αν δεν μιλάω τώρα για πρόσωπα του φιλοσόφου, εννοώ περισσότερο θέματα. Ένα από τα θέματα είναι η πολιτική φιλοσοφία. Δηλαδή, ο τρόπος που μπήκε ο μαρξισμός στη χώρα μας έχει επηρεάσει και φιλοσοφικά. Το τι είναι της μόδας, το τι συζητάμε, το πώς συζητάμε. Ήθελα τη δική σου πλευρά λίγο να καταλάβω εσύ, ο οποίος σχόλησε με την αρχαία φιλοσοφία. Πόσο, να το πω τώρα, να το πω κάπως πεζά, να το πω, πόσο της μόδας θεωρείς ότι είναι αυτό που κάνεις. Σε σύγκριση με τον μαρξισμό πια, κακώς ίσως, είναι πολύ πιο της μόδας αυτό που κάνω εγώ, ας πούμε. Θα έλεγα. Δεν ισχύει αυτό για το 1970 και το 80 βέβαια. Αλλά σήμερα είναι κρίμα ότι ελάχιστοι ασχολούνται σοβαρά με τον μαρξισμό. Έχουμε τον κύριο Νούτσο δίπλα, ο οποίος είναι ένας από τους λίγους που ασχολούνται σοβαρά. Δηλαδή, περίπου σαν να πέρασε και δεν άφησε τίποτα, το οποίο είναι απαράδεκτο, ας πούμε. Δεν ξέρω, ίσως λίγο η ατμόσφαιρα της Ελλάδας, λίγο οι τάσεις του κοινού, ας πούμε, ενδιαφέρον το συζητήσαμε, ότι αυτά τα βιβλία που είναι λόγια βιβλία, ο Τίμεος, ας πούμε, έχει κάνει 17 εκδόσεις και έχει πουλήσει 15.000 αντίτυπα. Αυτό είναι πολύ και για ιστόρημα, δηλαδή, και λες, πώς γίνεται αυτό, δηλαδή, άρα υπάρχει κοινό, ας πούμε, δηλαδή, άρα αισθάνομαι δεν είμαι ότι κάνω κάτι, ας πούμε, ερμητικό. Γενικά, για λόγους που θα πρέπει να κανείς να συζητήσει και είναι, έχουμε μπει νομίζω σε ένα, έχουν περάσει ένα επικίνδυνο κατόφλι. Δηλαδή από εκεί που η αρχαία φιλοσοφία ήταν μόνο για τους συντηρητικούς καθηγητές του Πανεπιστημίου Αθηνών, έχουμε φτάσει σε άλλο άκρο. Υπάρχει μια νέα, ας πούμε, τάση νεοεθνικισμού που δεν ξεκινάει κατά ανάγκη από συντηρητικούς κύκλους, που στείλω όλα τα είπαν οι Έλληνες και τα πάντα εμείς. Οπότε, αισθάνομαι ότι όποιος ασχολείται με την αρχαία σκέψη είναι της μόδας σήμερα στην Ελλάδα. Αρκεί να βρει το σωστό κοινό, δηλαδή
Είναι ένα θέμα περίεργο, δηλαδή εμένα μου έχει κάνει πολύ έντυπο σε συνέδρια, ας πούμε, το πόσο άκρητοι είναι συνάδελφοι των θετικών επιστημών, διότι στον τομέα τους είναι πάρα πολύ καλοί και ο τομέας, κανένας καλός βιολόγος ή καλός, ας πούμε, φυσικός, σημαίνει ότι σέβεσαι φοβερά τα δεδομένα, έτσι. Δεν υπερπαίνεις τα στοιχεία της εμπειρίας σου. Λοιπόν, αυτοί που είναι γυμνασμένοι σε αυτόν τον τρόπο άσκησης επιστήμης, είναι εντελώς άκρητοι όταν πλησιάζουν θέματα που έχουν να κάνουν την αρχαία Ελλάδα. Θα σου πω τη μεγαλύτερη τερατολογία χωρίς κανένα στοιχείο. Χωρίς κανένα στοιχείο. Δηλαδή είναι έτοιμοι αυτά που βλέπουμε στα λαϊκά κανάλια να κυκλοφορούν, δεν είναι απευθύνονται σε εξωγήινους. Δηλαδή είναι, υπάρχει κοινό για αυτά τα πράγματα. Εγώ θα έλεγα επιγραμματικά ότι όσο πιο φτωχή είναι μία περίοδος όσον αφορά τον πολιτισμό της, τόσο πιο πολύ έχει ανάγκη από το ένδοξο παρελθόν. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, διαβάζει πάλι κανείς τον Πλάτωνα. Με πόση άνεση ακόμα και σε θέματα και πόση γενναιοδορία δίνει την ανακάλυψη της γραφής στους Αιγύπτιους, την ανακάλυψη των πλανητών στους Αιγύπτιους, των μαθηματικών στους Αιγύπτιους και εδώ λέω γενναιοδορία, διότι τα μαθηματικά κατά βάση είναι ελληνικά, δεν είναι αιγυπτιακά. Γιατί αισθάνεται φοβερή αυτοπεποίθηση για το παρόν του. Οπότε δεν του στερεί απολύτως τίποτα η προτεραιότητα των Αιγυπτίων σε κάποιους τομείς, οι οποίοι στο κάτω-κάτω ήταν δεδομένο, το κοντά ήταν, το ξέρανε. Θεωρώ λοιπόν ένδειξη της μιζέριας μας την αρχαιοπληξία. Δηλαδή δείχνει πολύ καθαρά ότι δεν έχουμε τίποτα να αντιπαραθέσουμε ή να προσφέρουμε, να προβάλλουμε και αυτό μας κάνει να πηγαίνουμε διεκδικώντας δάθμες. Πάλι λέω όχι ότι πρέπει να κόψουμε τις γλώσσες με την αρχαία, αλλά δεν το είπα. Έτσι είναι πολύ λογικό. Εφόσον βρέθηκες εδώ στον ίδιο τόπο και έχεις περίπου την ίδια γλώσσα, να έχεις μια προνομιακή σχέση με ένα παρελθόν που είναι όλη τη ανθρωπότητα. Έτσι δεν είναι. Το παρελθόν σε αυτό που λέμε στην κλασική περιόδου δεν είναι παρελθόν της Ελλάδας, είναι παρελθόν όλη τη ανθρωπότητα. Η ανθέτη του δυτικού πολιτισμού. Κράτα λοιπόν τη σχέση σου, αλλά κράτα και τις διαστάσεις, τις πραγματικές του προβλήματος. Παρ' όλα αυτά, από την άλλη πλευρά, αν δεν υπάρχει ερώτηση στον Ξάντρο. Α, με συγχωρείτε, όλα αυτά. Έχω μία διημένη υποχρέωση, ενώ θα έπρεπε να μείνω και στο δεύτερο μέρος. Θα ήθελα όμως μία δημόσια εξομολόγηση. Είχαμε ως Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων το 85-86 μία συγκυριακή ατυχία ως προς τη διάταξη των υποψηφίων. Εάν ήταν ελαφρώς διαφορετική, ο Βασίλης θα είχε σταδιοδρομή στη Σταλιά. Αυτό είναι... Ευχαριστώ πολύ τον Παναγιώτη για αυτό που είπε. Ιδίως θα ξέρετε ποιος βγήκε τότε στη Σταλιά, αλλά είναι πολύ φίλος, δεν έχει καμία σχέση, αλλά είναι, ας πούμε, ένα σκηνικό καλό για την ελληνική ιστορία του Πανεπιστημίου. Με αυτή τη θέση το λέω. Θεωρώ ότι είχα πολύ τύχη. Ως τώρα δεν έφερα την τύχη και χάρηκα που δεν μου κάνεις καμιά τέτοια ερώτηση. Και θεωρώ ότι δεν έπαιξε ρόλο τύχη στη ζωή μου καθόλου. Με την έννοια ότι στις σπουδές μου και σε αυτό που κάνω, εφόσον ξεκίνησα από αλλού και εφόσον δεν είχα δάσκαλους, εμέσως είναι σαν να λέω ότι δεν υπήρξε τύχη, υπήρξε απόφαση και δικιά μου στροφή σε πράγματα. Τύχη είχα που πήγα τελικά στην Κρήτη. Πιθανόν την είχα και αν πήγα στα Γιάννηνα. Δηλαδή ήμουνα τυχερός, γιατί έζησα ένα πανεπιστήμιο στην καλύτερη του εκδοχή. Μιλάμε για το σήμερα. Το Πανεπιστήμιο Κρήτης, όπως ήταν στη δεκαετία του 90, ήταν μια όαση και δημοκρατίας και παραγωγής επιστημονικής και σωστά στημένου πανεπιστημίου. Εκεί ήμουν τυχερός, έτσι το εκμεταλλεύτηκα σαφέστατα. Εγώ χρωστάω στο Πανεπιστήμιο Κρήτης όπου έμεινα 18 χρόνια και δεν μου χρωστάει τίποτα. Δηλαδή, προημένος είμαι εγώ από αυτή τη σχέση. Μου κάνει μια ερώτηση.
Απλά για να ακούγεστε, γιατί θα σας ακούω μόνο εγώ και ο Βάσος. Μεταφέρω εγώ την ερώτηση. Περιέγραψες τη διαδρομή σου προς τα πίσω. Περιέγραψες τη διαδρομή σου προς τα πίσω. Θα την επαναλάβω. Θα την επαναλάβω εγώ. Και πώς έφτασες στους αρχαίους του Μεσόφου. Και έδωσες στην αρχή της δίκης αυτής. Και είπες, αφορμάς ότι βρήκες λίγο στήρο το πεδίο της Μεσόφου. Συμφωνώ απόλυτα και λες από μια δική μου διαδρομή. Αλλά συγκρατήθηκες και έδωσες μια υποκειμενική και ιδιοσυγκρασιακή διάσταση στο ότι εσύ κατέληξες εκεί. Ως προς το ότι έμεινες εκεί, θα συμφωνήσω με αυτή την ότι είναι θέμα φιλοσοφικής ιδιοσυγκρασίας, αλλά νομίζω ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη αντικειμενική ποιότητα σε αυτή την πορεία, την οποία νομίζω ότι μία πεις και μόνος σου, όταν είπες ότι ένας φιλόσοφος δεν μπορεί παρά να είναι και ιστορικός της φιλοσοφίας. Και με ιστορικός της φιλοσοφίας, με ιστορικό της φιλοσοφίας, εγώ δεν κατανοώ περιόδους, πότε γεννήθηκε ο φιλόσοφος στη σχολή του, αλλά μία ανάλυση των ίδιων των ενιών, πώς περνάνε από το ένα σύστημα στο άλλο, το οποίο αυτό ακόμα και ο πιο σύγχρονος αναλυτικός και καλός στη δουλειά του, αν δεν έχει κάνει μία διαδρομή προς τα πίσω και δεν έχει το πλούτο των ενιών που ο ίδιος χρησιμοποιεί, νομίζω ότι δεν μπορεί να είναι καλός ακόμα και σε αυτό το πεδίο που για εκεί λόγους να επαναλάβω λίγο την ερώτηση απλά για να ακουστεί, γιατί δεν ακούστηκε. Ότι ενώ είπες ότι από ιδιοσυγκρασία περισσότερο στάθηκε στην κάθε αρχαία φιλοσοφία και έβαλες και έδωσε έμβαση στην ιστορία της φιλοσοφίας, τελικά η ερώτηση περισσότερο έχει να κάνει με το γι' αυτό δεν ήταν τυχαίο, ότι η ιστορία της φιλοσοφίας έχει πραγματικά να κάνει με τη φιλοσοφία και κάτι τέτοιο το οποίο και εσύ υπονόησες. Και αν καταλαβαίνεις. Και κυρίως ότι ήδη και η κατανόηση των ίδιων ενιών προϋποθέτει μια κατανόηση της ιστορίας της φιλοσοφίας. Και η συνέχεια. Και η συνέχεια λοιπόν. Αλλά και, αν καταλαβαίνω καλά, η ερώτηση είναι αν δεν ήταν πράγματι ιδιοσυγκρασιακό ή αν πραγματικά η ίδια η φιλοσοφία αντικειμενικά χρειάζεται την ιστορία της φιλοσοφίας. Θεωρώ ότι αν δεν απολυτοποιείς την προσωπική σου περίπτωση. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν διαφορετικές ιδιοσυγκρασίες. Δηλαδή, για να αναφέρω έναν συνάδελφο που τον είδαμε με τον Μίλτο της προάλλες, ο Ψήλος, έτσι, κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Δηλαδή, είναι αναγνωρισμένη δουλειά, είναι η ιδιοσυγκρασία σου, προφανώς η φιλοσοφική, καλύπτεται πλήρως μελετώντας την επαγωγή με τον αναλυτικό τρόπο και όντας αναγνωρισμένος στον τομέα του. Εμένα δεν μου πάει αυτό. Υποθέτω ότι είναι πολύ ευχαριστημένος από αυτό που κάνει ο ίδιος. Χρησιμοποιώ μία περίπτωση, έτσι. Εγώ δεν το αρνήθηκα το ιδιοσυγκρασιακό. Είπα όμως ότι έχει η πορεία αυτή προς τα πίσω, η αναγκαιότητα της προσδίωσης δεν είναι τόσο υποκειμενικό πράγμα. Ότι έχει μια υποκειμενικότητα που θεωρώ ότι ο Ψήλος μπορεί να τα κάνει καλύτερα, άμα έκανε το ίδιο. Χοντρικά είμαστε σύμφωνοι στην τοποθέτηση. Ναι, ναι, μέσα σου. Εγώ το ίδιο θέλω να ρωτήσω. Αν βρήκατε την ιστορία της επιστήμης, την επιστημολογία κατά του Εβόντου, και βρήκατε πλούσια την επιστημολογία του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, το ερώτημα είναι μήπως βρήκατε πιο γόνιμο ή πιο πλούσιο τον τρόπο τον οποίο μπαίνουν τα ίδια προβλήματα στην αρχαία φιλοσοφία. Έχω ακούει λίγο σε αυτό το μοντέλο. Δηλαδή το ελκυστικό είναι το πώς μπαίνουν, εξηγείται καλύτερα η ιστορία της επιστήμης αν κοιτάξω τη μετάβαση από τον Πλάτωνα στον Αριστοτέλη. Η ερώτηση είναι πολύ καλή. Ακριβώς αυτό, όταν κάνεις τα ίδια προβλήματα θεωρητικά, στην αρχή πας με μία συνέχεια. Προσπαθείς και εσύ να αξιοποιείς αυτά που ξέρεις, να πας προς τα πίσω. Όταν πας εκεί, καταλαβαίνεις ότι πια, για να το πω, δεν είναι πια επιστημολογία αυτό που κάνεις. Δηλαδή, δεν μπορείς να απομονώσεις το ρόλο που η επιστήμη παίζει ή πώς στείνεται η επιστημονική θεωρία με τον ίδιο τρόπο να το κάνεις τον 20ο αιώνα και με τον ίδιο τρόπο να το κάνεις τον 5ο αιώνα του Χριστού. Δηλαδή εκεί δεν είναι σημαντικό πρόβλημα αυτό που στη σύγχρονη επιστήμη είναι σημαντικό πρόβλημα.
Είναι αυτό το ολιστικό που έχει η αρχαία σκέψη, το οποίο την κάνει πιο γοητευτική και την ενασχόληση με αυτή για έναν ερευνητή πιο δεδαλώδη. Δηλαδή, εμένα κακώς ίσως μου φάνηκε αδιανόητο να αφιερώσω ακόμα 35 χρόνια στο να δω, ας πούμε, τι είναι η επιστημονική αλλαγή, ας πούμε. Μου φάνηκε με αυτή την έννοια ότι στήρω, δηλαδή ότι θα, ό,τι είχα, να, είχα την εντύπωση, έτσι, με την ίσως και με την έπαθηση που έχεις ως νέος, ότι ό,τι είχα να διαβάσω το διάβασα. Δηλαδή, τελείωσε το πράγμα. Δηλαδή, εδώ τα λέμε και πόσα βιβλία καλύπτουν αυτή την επιστημονική περιοχή, ειδικά όταν ήταν καινούργια. Δηλαδή, μιλάμε για μια γενιά γλωσσαξόνων φιλοσόφων που και αυτή στον χώρο του ήταν βιοσυφία. Δεν ήταν, έγινε, ας πούμε, μόδα κάποια στιγμή, αλλά μόνο την παραγωγή να σκεφτείς, θεωρείς ότι πόσο θα κάτσεις σε αυτό το πεδίο ή θα πρέπει να πας προς την επιστήμη. Και εκεί ανοίγεται ένα άλλο κλάδος, αλλά εκεί πρέπει να είσαι επιστήμονας κατά κάποιο τρόπο ή να είσαι πολύ κοντά στην επιστήμη. Ή να πας στην ιστορία της επιστήμης, άρα να φύγεις από αυτό το πλαίσιο. Το να μείνεις φιλόσοφος της επιστήμης με φόβια την λογική και τη φιλοσοφία της γλώσσας, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο μου φαίνεται πάρα πολύ στενό. Το άλλο ίσα-ίσα, δηλαδή τώρα νιώθω και αν απαντήσω, ας πούμε, στο τι είναι τελεολογία στον Πλάτωνα, πρέπει να διαβάσω τον Κρήτονα, πώς στάθηκε ο Σωκράτης, γιατί δεν έφυγε και αποφάσισε να δεχτεί ένα νόμο που είναι άδικος. Θεωρώ ότι δεν μπορώ να απαντήσω για τη λειτουργία της φύσης στον Πλάτωνα, αν δεν ξέρω για πώς εξηγεί τη στάση του Σωκράτη απέναντι στην πόλη του. Τόσο ενοποιημένο είναι το σχήμα. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, παρατήρηση, σχόλιο. Πάντως το πάμε γύρω-γύρω και ουσιαστικά δεν έχουμε φτύξει ένα ζήτημα που έχει προκύψει νομίζω επανειλημμένα έντονα. Ποια είναι η σχέση της φιλοσοφίας με την πολιτική? Δηλαδή θέτει συνέχεια ότι η αρχαία φιλοσοφία περιλαμβάνει τη σχέση του πολίτη με την πόλη του. Επεσήμανε ότι έγινε μια τομή με τον Δεκάρτ, ότι περάσαμε σε ένα σημείο που γίνεται έμφαση στο άτομο. Ποια είναι τελικά η σχέση της φιλοσοφίας με την πολιτική, έτσι όπως την αναλαμβάνεις μέσα από το δικό σου το φιλοσοφικό έργο? Θεωρώ ότι το ερώτημα είναι ιστορικό. Δεν μπορώ να απαντήσω μια και έξω. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω ότι η φιλοσοφία με την πολιτική έχει την ίδια σχέση σήμερα που είχε χθες και που θα έχει αύριο. Σήμερα νομίζω ότι αν δεν κάνεις πολιτική φιλοσοφία, δηλαδή αν δεν είναι αυτός ο κλάδος που επέλεξες, και υπάρχουν και άλλοι κλάδοι πολύ σημαντικοί και πολύ γόνιμοι, τότε δεν έχεις κανένα λόγο παραπάνω από τον οποιοδήποτε στο να αποφανθείς περί πολιτικής, εκτός ίσως από την εκγύμνασή σου στις έννοιες. Αυτό. Δηλαδή το να απορρίψεις μια άποψη ως κοινότοπη ή ως ασυνεπή, ας πούμε. Όταν κάνεις τώρα σε άλλες περιόδους της επιστήμης, της φιλοσοφίας, φιλοσοφία, τότε σε κάποιες κρίσιμες και λίγες περιόδους δεν μπορεί να κάνεις φιλοσοφία, αν δεν κάνεις και πολιτική φιλοσοφία. Και αυτό, ας πούμε, πάλι είναι ενδιαφέρον το πέρασμα από τον Πλάτωνα στο Αριστοτέλη. Η πλατωνική φιλοσοφία είναι καθαρά πολιτική φιλοσοφία, καθαρά και όταν γράφει τον Τίμερ και όταν γράφει τον μύθο του Σκυλαίου και όταν γράφει τα πιο αφηρημένα του Παρμενίδη, ξέρω και εγώ, τα πιο αφηρημένα του κείμενα. Στον Αριστοτέλη είναι αυτή η γενιά που αρχίζει να σκέφτεται τη φιλοσοφία και ανεξάρτητη από την πόλη, τους θεσμούς της, τη συμμετοχή του ατόμου κτλ. Ίσως επειδή τότε πραγματικά αλλάζει η κοινωνία θεολογική. Ένα από τα ωραία θέματα που μου αρέσουν να σχολιάζω ή αν θέλετε να γελιοποιώ είναι η περίφημη σχέση Αριστοτέλη και Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έτσι, διαβάζουμε παντού ότι χάρη στον Αριστοτέλη ο Μέγας Αλέξανδρος έγινε αυτός που έγινε, διαμόρφωσε το χαρακτήρα του, τις πολιτικές του απόψεις κτλ.
Αν κρίνουμε από το Μέγα Αλέξο, θα πρέπει ο Αριστοτέλης να ήταν ο χειρότερος δάσκαλος που υπέρξε ποτέ. Δεν πήρε τίποτα ο Μέγας Αλέξανδρος από το Αριστοτέλη, δεν κατάλαβε τίποτα απολύτως. Και ευτυχώς που δεν κατάλαβε για αυτό που έκανε, αν συμφωνούμε ότι έκανε κάτι σημαντικό ο Μέγας Αλέξανδρος, πολιτικά νομίζω ότι έκανε κάτι σημαντικό, είναι εντελώς εκτός της αριστοτελικής πολιτικής φιλοσοφίας. Δηλαδή αυτό που έκανε ο Αλέξανδρος προσπαθώντας να ειδοποιήσει πολιτισμούς με μεικτούς γάμους παρασύμματος της θρησκείας του, αυτό για τον Αριστοτέλη θα ήταν προδοσία και αδιανόητο και ουδέποτε θα το δίδασκε. Λοιπόν, από τον Αλέξανδρο και μετά, πολιτική φιλοσοφία μπορεί να είναι, τι να πω, όταν ο Κικέρον συμβουλεύει κάποιους ηγεμόνες. Αυτό είναι το maximum, ας πούμε, της δυνατότητας του φιλοσόφου να επηρεάσει πολιτικά τα πράγματα. Ο Μάρκος Αυρήλιος είναι αυτοκράτορ, γράφει ως φιλόσοφος και αυτό το γράφει καμία σχέση με την πολιτική. Διότι, ας πούμε, δεν τίθεται ερώτημα στο πώς θα ασκήσει την εξουσία του ή τίθεται στον εαυτό του εντασπιστός και δεν είναι ανακοινώσιμο. Επομένως, σε κρίσιμες φάσεις της ιστορίας ανθρωπότητας, μπορεί η φιλοσοφία να παίξει πολύ σοβαρό ρόλο και στο πολιτικό επίπεδο. Ας πούμε, την εποχή του Σοκράτη, είναι αυτονόητο ότι το κυρίαρχο πρόβλημα είναι πολιτικό πρόβλημα. Και τον φιλοσόφο και τον πάντων. Ακόμα και στον Πλάτωνα που κρατιέται λίγο απόϊχος του 5ου αιώνα, σε έναν αιώνα που μας λένε συνήθως ότι είναι αιώνας παρακμής, δεν ισχύει, με την ότι δεν είναι ο αιώνας βέβαια. Ονομάσαμε χρυσού αιώνα αυτόν, ονομάσαμε με βάση την τέχνη, στην ουσία την τέχνη και την πολιτική, δηλαδή το θέατρο, την καλλιτεχνική δημιουργία και την ανάπτυξη της δημοκρατίας, αλλά αν κοιτούσαμε από την πλευρά της φιλοσοφίας και της επιστήμης, χρυσούς αιών θα ήταν ο τέταρτος για τη φιλοσοφία και πιθανόν ο τρίτος ή ο δεύτερος για την επιστήμη στην αρχαιότητα. Λοιπόν, γράφοντας σε μια εποχή που δεν έχει την έγκλη του προηγούμενου αιώνα, ωστόσο δεν πάβει να λειτουργεί στο ίδιο πλαίσιο πολιτικό, το ίδιο πολιτικό πλαίσιο, η δημοκρατία στην Αθήνα έχει μια εντυπωσιακή σταθερότητα όλων των 4ο αιώνα, δεν έχει καμία ανατροπή τον 4ο αιώνα μέχρι την κατάληψή της από το Μέγα Αλέξανδρο που λέγαμε πριν. Έχει ακόμα μια άμεση σχέση με την θεωρεί τη φιλοσοφία του, δηλαδή μια πολιτική πρόταση ο Πλάτων. Θεωρεί τη φιλοσοφία όπως τη λαμβάνει αυτός και κατά τη γνώμη μου ιδρύει τη φιλοσοφία ο Πλάτων, δεν υπάρχει φιλοσοφία πριν από τον Πλάτων. Είναι η νέα παιδεία, δηλαδή ευαγγελίζεται μια νέα παιδεία που θα την καταστήσει τους ρήτορες, τους πολιτικούς και τους ποιητές που λειτουργήσαν ως η παιδαγωγή των προηγούμενων αιώνων για τους Έλληνες. Άρα έχει μια σαφέστατη πολιτική στόχη της Ελλάδας. Τώρα στα νεότερα χρόνια είναι πάλι με μεγάλες διαμεσολαβήσεις, δηλαδή υπάρχει ανάδυση του υποκειμένου και θα μπορούσε κανείς να πει ότι ο ίδιος αιώνας, ο 17ος είναι και αιώνας της αλλαγής των οικονομικών σχέσεων, της ανάδυσης και εκεί του υποκειμένου ως οικονομικού παράγοντα. Ναι, νομίζω είναι γόνιμες τέτοιες συσχετήσεις, αλλά δεν ξέρω αν έχει στο νου του ο Ντεκάρτ όταν γράφει αυτά που γράφει, ότι ανήκει, ας πούμε, σε ένα σύνολο πνευματικών δραστηριοτήτων που θα παρουσιάσει κάτι το εντελώς νέο. Πολλές φορές, δηλαδή, ο επαναστάτης στη θεωρία είναι ακόμα, θεωρεί τον εαυτό του μέλος του παλαιού κόσμου και όχι του καινούριου. Ας πούμε, ο Κοπέρνικος σε τέτοια περίπτωση, αν το δείτε ως ανθρωπότυπο, είναι σαφώς μεσαιωνικός. Δεν έχει τίποτα μοντέρνο. Τίποτα μοντέρνο. Τίποτα. Είναι πολύ πιο μεσαιωνικός από τον Πτολεμαίο που γράφει 14 αιώνες πριν από αυτό. Ο Γαλιλαίος αντιθέτως, απίστευαν έναν αιώνα αργότερα, είναι εντελώς μοντέρνος άνθρωπος. Δηλαδή εντελώς ο Νεύτο πάλι δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι δεν είναι μεσαιωνικός σε πολλά του σημεία. Οπότε στις κρίσιμες εποχές δηλαδή
τη συγκέντρωση στο τι είπε ο Ντεκάρτη, τι είπε ο Χιούμε, ίσως το αγγλικό επισμό είναι πιο σαφή τα πράγματα, γιατί εκεί αλλάζει η κοινωνία πιο έντονα, ίσως, όσο μπορώ να το παρακολουθήσω. Εκεί θα έλεγε κανείς ότι συμβαδίζουν, άλλωστε οι φιλόσοφοι κάνουν την πολιτική δράση. Οι Άγγλοι φιλόσοφοι πράγματι ισχύει για τους Γάλλους, ας πούμε, τους αντίστοιχους. Μέχρι να φτάσουμε στο διαφωτισμό, βέβαια, και το 18ο, όπου ο Βολτέρος αφού είναι ένα πολιτικό πρόσωπο, δεν είναι ένας φιλόσοφος απλώς. Σήμερα είναι μια τέτοια περίοδος για τη φιλοσοφία σαν αυτή που περιγράφεις. Δεν ξέρω, δεν θεωρώ ότι έχω κάτι να πω παραπάνω από αυτό που σκέφτεστε όλοι οι άλλοι. Δεν έχω απάντηση. Αν δεν υπάρχει καμία άλλη ερώτηση, μπορούμε να κλείσουμε εδώ. Να ευχαριστήσουμε και πάλι τον Βασίλη Κάλφα για την συζήτηση που κάναμε. Σας χαιροκροτάμε εδώ. Η επόμενη συνάντησή μας είναι στις 11 Φεβρουαρίου με την Σταυρούλα Τσινόρεμα. Θα μιλήσουμε για το βιβλίο της για το Wittgenstein, το οποίο πλέον κυκλοφορεί. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς για την παρουσία σας.